Μάλιστα Γιάννη, ευχαριστούμε το Γιάννη το Χαραλάμπους. Λοιπόν, θα προχωρήσω στην πρώτη παρουσίαση για το HCMI. Αυτό φαντάζομαι οι περισσότεροι από εσάς δεν θα το έχετε ξανακούσει. Είχαμε ως εταιρεία την ευκαιρία να συμμετέχουμε σε ένα έργο το οποίο ήταν ένα διεθνές έργο στην Ασία. Χρηματοδοτούνταν από τη World Bank και τη Europaid και εκεί χρειάστηκε να εξοικειωθούμε με αυτό το πρότυπο και να το εγκαταστήσουμε σε πολλά ξενοδοχεία, σε γύρω στα 300. Απλώς συνεχίζει να είναι σε λειτουργία σε 80 με 100 αυτή τη στιγμή. Και στα πλαίσια αυτής της του μεγάλου project αναπτύξαμε και ένα δικό μας know-how, δηλαδή φτιάξαμε μια εφαρμογή που μπορεί και διαχειρίζεται τα δεδομένα που χρειάζονται για τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία, initiative όπως λέγεται, το οποίο λογισμικό, όπως σας είπα και πριν, θα γίνει μια παρουσίαση αύριο, αν θυμάμαι καλά, στις 11 η ώρα, όπως είναι η πρόσκληση. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στην ίδια διεύθυνση του Zoom. Μισό λεπτό. Λοιπόν, θα πω λίγα πράγματα για αυτό το HMI, κάποια γενική πληροφορία και έχει ένα ενδιαφέρον να δει κανείς ποιες διεθνείς οργανώσεις και εκπρόσωποι της τουριστικής βιομηχανίας είναι πίσω από αυτή την πρωτοβουλία. Μετά λίγα θέματα για τα δεδομένα που χρειάζονται, για τη συλλογή των δεδομένων, η οποία είναι προϋπόθεση προκειμένου να συμπληρωθούν όλες οι φόρμες και όλα τα έγγραφα που απαιτούνται. Και στη συνέχεια μια περιγραφή του τελικού αποτελέσματος, δηλαδή πώς είναι οι φόρμες, οι οποίες ας πούμε είναι το τελικό προϊόν που αποτυπώνει το ενεργειακό αποτύπωμα μέσω των εκπομπών των αερίων του θερμοκηπίου που έχει η ξενοδοχειακή μονάδα. Και δύο λόγια για την εφαρμογή την οποία έτσι αναπτύξαμε και έχουμε υλοποιήσει και συνεχίζουμε να υλοποιούμε σε διάφορα σημεία ανά τον κόσμο. Λοιπόν, ο στόχος του HMI, όπως λέει η λέξη ίδια, έχει σαν σκοπό να καταγράψει το αποτύπωμα του άνθρακα της ξενοδοχειακής μονάδας και χρησιμοποιείται σε ξενοδοχεία κάθε μεγέθους, από μικρές μονάδες με μερικών δωματίων μέχρι μέχρι ξενοδοχεία των 5 αστέρων. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι το HMI μπορεί να το υλοποιήσει κανείς αυτόνομα σαν μια ξεχωριστή πρωτοβουλία που αναλαμβάνει η ξενοδοχειακή μονάδα, και θα σας δείξω στη συνέχεια τι διείσδυση και τι απήχηση έχει το συγκεκριμένο, ας το πούμε, πρότυπο στην τουριστική βιομηχανία. Ωστόσο αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν μέρος μιας γενικότερης στρατηγικής ESG, Environment Society Governance, που είναι κάτι πολύ μοντέρνο, το οποίο αναπτύσσεται με ραγδαίους ρυθμούς σε κάθε τομέα της οικονομίας, συμπεριλαμβανομένου και του τουριστικού τομέα. Έτσι. Αν έχει κάποιος μια ESG στρατηγική, ας πούμε στον τουριστικό τομέα, για να μείνουμε έτσι στα δικά μας, ενδεχόμενα μπορεί να έχει κάποια πράγματα πολύ ιδιαίτερα που αφορούν την περίπτωσή του, όπως ξέρω και εγώ η σχέση που έχει με τους εργαζόμενους και η σχέση με διάφορες φιλανθρωπικές δραστηριότητες τις οποίες στηρίζει ως μονάδα, αλλά είναι πολύ απίθανο να μην έχει να πει κάτι για το περιβάλλον, και αν είναι να πει κάτι για το περιβάλλον είναι πολύ απίθανο να μην έχει να πει κάτι για το ενεργειακό και το αποτύπωμα του άνθρακα. Εάν λοιπόν πράγματι έχει συμπεριλάβει αυτά τα πράγματα στο ESG το οποίο ετοιμάζει, το HCMI μπορεί να προσφέρει μια πολύ συστηματική και πολύ αναγνωρίσιμη πλατφόρμα για να καλύψει αυτό το κομμάτι του ESG σχεδίου το οποίο ετοιμάζει. Όπως θα δείτε τώρα, τα ωφέλη λίγο πολύ είναι αυτά που αντιλαμβάνεται κανείς. Υπάρχει ένα όφελος για το περιβάλλον μέσα από αυτές τις δραστηριότητες, υπάρχει ένα όφελος για την τσέπη μας, γιατί πετυχαίνει κανείς, καταλαβαίνει πώς λειτουργούν τα πράγματα και πετυχαίνει διάφορες βελτιστοποιήσεις στο λειτουργικό του προφίλ και στο πώς καταναλώνει ενέργεια. Είναι κάτι που έχει όλο και μεγαλύτερη σημασία απέναντι σε πελάτες. Αρχίζει και διαμορφώνεται ένα κομμάτι της αγοράς το οποίο έχει ιδιαίτερες ευαισθησίες για αυτά τα πράγματα. Άρα έχεις και ένα πλεονέκτημα αυτού του τρόπου. Η συγκεκριμένη μεθοδολογία είναι αρκετά απλή
στην εφαρμογή της, γι' αυτό και έχει μια έτσι εκρηκτική διείσδυση και όλα αυτά από μαζί και ταυτοχρόνως συμβάλλουν σε μια έτσι ανταγωνιστικότητα της επιχείρησης. Τώρα, για να αποκτήσετε μια ιδέα για την υποστήριξη που υπάρχει πίσω από το συγκεκριμένο, τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία, βλέπετε όλα τα logo όλων των διεθνών οργανισμών τουρισμού, οι οποίες υποστηρίζουν και συμμετέχουν στην επικαιροποίηση του προτύπου, το οποίο ξεκίνησε το 2012 και υπήρξε μια μείζων αναβάθμιση το 2022. Ο βασικός είναι το WTTC και συμμετέχουν και 23 μεγάλα group εταιριών ξενοδοχειακών αλυσίδων παγκοσμίως, αλλά δεν είναι μόνο τα 23 αυτά group. Όπως θα δείτε και όπως διαφημίζουν στη σελίδα του συγκεκριμένου προτύπου, αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται από 30.000 ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο. Άρα είναι κάτι το οποίο έχει μια σημαντική διείσδυση, είτε ανεξάρτητα είτε ως μέρος ενός ευρύτερου σχεδίου ESG, όπως σας είπα. Τώρα, ερχόμενοι λίγο στο για να αποκτήσει κανείς μια ιδέα, τι τύπου δεδομένα είναι αυτά τα οποία θα πρέπει να συγκεντρώσει κανείς προκειμένου να προχωρήσει, να μπορέσει να εφαρμόσει τη συγκεκριμένη μεθοδολογία που περιγράφεται στη μεθοδολογία στο HCMI, στο version 2, το οποίο είναι αυτό το οποίο είναι επίκαιρο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όπως θα δείτε, δεν είναι φοβερά πράγματα. Καταρχάς θα χρειαστούν κάποια στοιχεία αναφορικά με τους χώρους της μονάδας, πόσα δωμάτια έχει, διαδρόμους, αν υπάρχουν χώροι συνεδριακοί, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο το αντιμετωπίζει κανείς διαφορετικά. Υπάρχουν οι χώροι που μένει ο κόσμος και υπάρχουν και συνεδριακοί χώροι. Θεωρείται ότι το ξενοδοχείο μπορεί να προσφέρει αυτού τους δύο τύπους υπηρεσιών. Στο βαθμό βέβαια που έχει νόημα, γιατί δεν αποκλείεται κάποια μονάδα να μην έχει τέτοιους χώρους συναντήσεων και σεμιναρίων και συνεδρίων. Στην αυτήν την περίπτωση δεν θα υπάρξει κάτι που θα υπολογίσουμε αναφορικά με το αποτύπωμα αυτής της χρήσης. Επίσης, ενδεχόμενα να υπάρχουν κάποιοι ιδιωτικοί χώροι δηλαδή οι οποίοι δεν είναι μες στο άμεσο ξενοδοχειακή υπηρεσία, είναι που μένουν ενδεχόμενα διάφορα άτομα που δουλεύουν στο ξενοδοχείο ή που κάποιοι φιλοξενούμενοι που έχουμε. Τέλος πάντων, είναι κάποιες ανάγκες που δεν είναι στον πυρήνα των ξενοδοχειακών υπηρεσιών και αυτά θα πρέπει να καταγράφονται διαφορετικά. Επίσης, πόσα δωμάτια έχουμε, και από εκεί και πέρα βέβαια το σημαντικότερο είναι οι ενεργειακές καταναλώσεις τις οποίες έχω, είτε αυτές αφορούν καύσιμα, τι τύπου καύσιμα είναι, αν είναι ηλεκτρισμός, ενδεχόμενα μπορεί να έχω και παραγωγή θερμότητας, αν έχω φωτοβολταϊκά ή αν έχω ηλιακά θερμικά, και αυτά τα πράγματα θα πρέπει να καταγράφονται. Και επίσης οι λεγόμενοι emission factors, δηλαδή κάποιοι συντελεστές οι οποίοι μετατρέπουν τα θέματα της ενέργειας σε εκπομπές αερίων θερμοκηπίου και διοξείδου του άνθρακα. Αυτά τώρα από χώρα σε χώρα μπορεί να ποικίλουν. Είναι βέβαια κάποιες γενικές στιγμές οι οποίες ενδείκνυται, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχουν μικροδιαφορές από χώρα σε χώρα. Αλλά καλό είναι να συμβουλεύεται κανείς αυτά που ισχύουν στη συγκεκριμένη χώρα και να χρησιμοποιούνται προκειμένου να γίνουν μετατροπές των ενεργειακών δεδομένων σε εκπομπές. Όπως θα δείτε, αυτά είναι τα βασικά στοιχεία. Για το θέμα των ενεργειακών καταναλώσεων, το είπα ήδη, θα πρέπει να καταγραφεί κάθε μορφή ενέργειας που χρησιμοποιείται ή κάθε μορφή ενέργειας που παράγεται. Μέσα από τιμολόγια που έχουμε, μέσα από smart meters, από μετρητές που έχουμε που μας δίνουν τις τιμές απευθείας, χρησιμοποιώντας όποια καλύτερη πηγή πληροφόρησης υπάρχει. Θα πρέπει να υπάρξει λοιπόν αυτή η καταγραφή του ενεργειακού προφίλ ως χρήση και ως παραγωγή ενδεχόμενα στην μονάδα. Ένα δεύτερο θέμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό και το οποίο πρέπει να λογαριάζεται είναι το θέμα των πλησιμάτων, γιατί αυτά
Επίσης είναι ένα σημαντικό κομμάτι για πολλές μονάδες των καταναλώσεων του συγκεκριμένου ξενοδοχείου, του οποιοδήποτε ξενοδοχείου. Υπάρχουν λοιπόν διάφοροι τρόποι για να βάλει κανείς μες στο λογαριασμό τα θέματα των πλήσεων, των ρούχων και των άλλων τραπεζομάντιλων ή οτιδήποτε, ή τα κλιοσκεπάσματα και το καθεξής. Αυτά βέβαια μπορεί κανείς να τα κάνει μόνος του, συνήθως όμως τα δίνει κανείς σε κάποιον εξωτερικό, οπότε θα πρέπει σε συνεννόηση με αυτόν τον προμηθευτή να πάρει μια εκτίμηση. Αυτή η εκτίμηση μπορεί να γίνει και αυτή με διάφορους τρόπους. Μπορεί να έχει αναλυτικά δεδομένα. Αυτός που κάνει τη δουλειά του πιθανότατα δεν έχει αναλυτικά δεδομένα, οπότε εκεί χρησιμοποιούνται κάποιες τιμές, μέσες τιμές, ας πούμε ανατόλο υλικού που δίνεται για πλήσιμο, έτσι. Όπως θα αντιλαμβάνεστε, το θέμα του laundry, έτσι, των πλησιμάτων, είναι ένα σημαντικό κομμάτι αυτής της άσκησης και κάτι το οποίο θα πρέπει οπωσδήποτε να μπει μέσα στο λογαριασμό. Υπάρχει περίπτωση μέσα στο ξενοδοχειακό, στην υπηρεσία που προσφέρεται, να υπάρχουν και μεταφορές, λεωφορεία που να έχουμε, να φέρνουμε πελάτες ούτω καθεξής, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μπαίνει μέσα στο λογαριασμό, καταγράφοντας τα καύσιμα τα οποία καταναλώνονται, κάθε τύπου καύσιμο, και από εκεί και πέρα βέβαια με τους συντελεστές μετατροπής, και μπορεί να μετασχηματίσουμε και να παράγουμε το συγκεκριμένο, ας πούμε, αποτύπωμα. Λίγο πολύ αυτά είναι και κάτι ακόμα που έχει να κάνει με θέματα ψυκτικών μέσων, σε περίπτωση που υπάρχουν κάποιες διαρροές ή σε περίπτωση που γίνει κάποια μείζον συντήρηση, έτσι, των κλιματιστικών συστημάτων. Τότε έχω κάποιες διαρροές από αυτά τα πράγματα, τα οποία συμβάλλουν και αυτά με τον τρόπο τους. Το κάθε συγκεκριμένο ψυκτικό μέσο έχει τα δικά του χαρακτηριστικά συμμετοχής. Έτσι, και αυτό λοιπόν είναι κάτι, αν και στις περισσότερες φορές ενδεχόμενα δεν θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί θα είναι μικρές ποσότητες ή δεν θα έχω κάποιο ιδιαίτερο λόγο, έτσι, να δώσω κάποια ιδιαίτερη προσοχή, αλλά μπορεί να υπάρχει κάποια περίπτωση κάποιας μείζων συντήρησης ή κάποιας μείζωνος διαρροής, έτσι, και θα πρέπει να συμπεριληφθούν και αυτά μέσα στο λογαριασμό. Λίγο πολύ αυτά λοιπόν είναι τα δεδομένα, τα οποία απαιτούνται να συγκεντρωθούν προκειμένου να κάνει κανείς τους λογαριασμούς. Ξαναλέω, ενέργεια που κατανάλωσα, ενέργεια που παρήγα ενδεχόμενα, ενέργεια που χρειάστηκε για πλησίματα, πολύ σημαντικό, ενέργεια που σχετίζεται με μεταφορές στο βαθμό που είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ξενοδοχειακής υπηρεσίας, και τυχόν, έτσι, διαρροές από τις μονάδες κλιματισμού. Αυτά είναι τα οποία θα πρέπει να συμπεριλάβω, και βέβαια όταν κάνει κανείς αυτή την άσκηση έχει τη δυνατότητα, αφού κάνει τους λογαριασμούς, να δει και πού περίπου βρίσκεται. Υπάρχει μια κλίμακα, ο καλός, ο κακός, ο πολύ καλός και ούτω καθεξής, να δει πού ακριβώς βρίσκεται και ενδεχόμενα να βοηθηθεί στο να σχεδιάσει μια στρατηγική πώς θα γίνει καλύτερος, και όπως όλα αυτά τα πράγματα έχουν και αυτή τη διάσταση, καταλαβαίνεις που είσαι και τι ενδεχόμενα πρέπει να κάνεις για να έχεις μια καλύτερη επίδοση. Τώρα, όπως σας είπα, εμείς είχαμε την ευκαιρία να ασχοληθούμε πολύ με αυτό το πρότυπο και να τον καταστήσουμε σε πολλές μονάδες. Άρα λοιπόν έχει αναπτυχθεί ένα λογισμικό, το οποίο είναι ένα λογισμικό στο cloud, το οποίο μαζεύει, καταρχάς έχει προγραμματίσει όλη τη μεθοδολογία η οποία υπάρχει από πίσω, και χρειάζεται κανείς απλώς να δώσει τα δεδομένα, τα πρωτογενή δεδομένα, και μόλις κάνει όχι 1000 ξενοδοχεία, έχει μπει ένα μηδενικό παραπάνω εδώ, συγγνώμη, 100 είναι τα ξενοδοχεία. Λοιπόν, όταν δώσω όλα αυτά τα δεδομένα, να κάνει τους λογαριασμούς και να παράγει, ας πούμε, τα reports. Και τα reports θα δείτε πως είναι. Εδώ έχω ένα παράδειγμα, το report το οποίο παράγεται. Βλέπετε, έχει ένα report, έχει ένα κειμενάκι απάνω. Καταρχάς έχει το έτος αναφοράς. Όλα αυτά γίνονται πάντα με αναφορά κάποιο συγκεκριμένο έτος. Έτσι πρέπει λοιπόν αρχές του 25 μέχρι τον Απρίλιο να συγκεντρωθούν τα δεδομένα του 24 για να παραδεχθεί το report το 24. Και έχει από κάτω, όπως βλέπετε, τις δύο βασικές χρήσεις, τα δωμάτια και τα θέματα και τους συνεδριακούς χώρους, και έχει λογαριάσει τις συνολικές εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, τόσο για τα δωμάτια όσο για τα meeting groups, και τα έχει ανάγκη αυτά
ανά δωμάτιο, φυσικά ένα μέσο δωμάτιο, γιατί είναι σαφές ότι μια ξενοδοχειακή μονάδα έχει διαφόρων λογιών δωμάτια. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα μέσο δωμάτιο και ανασυνεδριακό χώρο. Έτσι, σε κιλά αναδωμάτιο ή σε κιλά ανασυνεδριακό χώρο. Και υπάρχει και αυτή, βλέπετε κάτω δεξιά, έχει ένα URL εκεί, το οποίο έχει, αν το πατήσει κανείς, μπορεί να ανοίξει όλους τους λογαριασμούς που έχουν γίνει από πίσω, να δει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, και έτσι νομίζω θα πρέπει να είναι, γιατί αυτά πρέπει να είναι ανοιχτή πληροφόρηση για το ευρύτερο κοινό. Άρα φυσικά αν κανείς δεν θέλει να εκθέσει, ας πούμε, στο website του όλη την εικόνα, όλους τους λογαριασμούς, δεν είναι απαραίτητο να το κάνει αυτό. Έτσι, αυτό λοιπόν είναι το τελικό προϊόν, να το πούμε, αυτού του λογισμικού, το οποίο θα δείξω και σε όσους ενδιαφέρονται αύριο, λιγάκι από πιο κοντινή απόσταση. Και όλη αυτή η άσκηση είναι κάτι το οποίο είναι γύρω στα 1.000 με 1.500 ευρώ. Να σας δώσω και μια εικόνα, το οποίο δεν είναι ετήσιο. Αυτό είναι μια και έξω, και κάθε χρόνο έχει ένα πολύ μικρό ποσό, ας πούμε, από τη στιγμή που στηθεί η μεθοδολογία, είναι μικρές οι αλλαγές. Όταν στέλνουν τα δεδομένα μπορεί να ετοιμάζεται η χρονιά πάρα πολύ εύκολα. Έτσι, και ξαναθυμίζω βέβαια ότι το HCMI δεν είναι κάτι το οποίο είναι stand-alone απαραίτητα, μπορεί να είναι ζωτικό μέρος ενός ευρύτερου ESG. Άρα λοιπόν, για όσους έχουν στο νου τους μια τέτοια στρατηγική, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό και χρήσιμο να ενσωματώσουν μέσα αυτή την προσέγγιση του HCMI, ιδιαίτερα αφού είναι κάτι ανερχόμενο και έχει μια έτσι πολύ μεγάλη απήχηση και διείσδυση στην τουριστική βιομηχανία. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Δεν ξέρω αν έχει κανείς κάποια ερώτηση. Νομίζω μπορείτε να μιλήσετε ή στο chat αν θέλει κανείς να στείλει, ή εδώ κανένας από τους παρευρισκόμενους. Όπως σας είπα, αύριο, αν θυμάμαι καλά, στις 11, στην ώρα που λέει η πρόσκληση, θα γίνει μια σύντομη online. Θα την έκανε ο συνεργάτης μου ο Κώστας, δυστυχώς είναι με 40 μπύρε εδώ. Θα την κάνω μάλλον εγώ, αλλά θα είμαι εκεί για όποιον έρθει να του δείξω λίγο περισσότερο πώς, ας πούμε, είναι το σύστημα αυτό. Αν δεν έχουμε κάτι, να έρθει η Τζέννη, να προχωρήσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Προχωρήσουμε στο δεύτερο θέμα μας, το οποίο, μισό λεπτό Τζέννη, να δω γιατί... Το δεύτερο θέμα, το οποίο είναι αυτό εδώ, το OMAS, όχι, είναι αυτό εδώ νομίζω. Αυτό εδώ, View slideshow. Ωραία, αυτό το κλείνω. Νομίζω μας ακούνε και οι παρευρισκόμενοι τηλεματικά. Νομίζω μας ακούνε, ναι. Το είχαμε δοκιμάσει πριν, δεν είδα κάποια διαμαρτυρία, κάποια αυτή, έτσι, άρα θεωρώ ότι είμαστε ok. Οπότε πάμε λιγάκι, εδώ πρέπει να... Αυτό είναι το δικό σου? Ναι. Για δες με το ποντίκι, αλλάζει? Με το εδώ. Αυτό είναι που δεν βλέπω, όχι, δεν αλλάζει. Δεν αλλάζει. Εδώ, με αυτό εδώ αλλάζει. Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν καλησπέρα και από μένα, Τζέννη Μαρμαρινού από την OMAS Solutions. Είμαι εξειδικευμένη σε θέματα διαχείρισης λειτουργικού κινδύνου και business continuity management, διαχείριση επιχειρησιακής συνέχειας ή το λεγόμενο operational efficiency όσον αφορά στη διαχείριση των ρίσκων σε τουριστικές βιομηχανίες όπου χρειάζεται να υπάρχει μια προσαρμογή και με διεθνή πρότυπα, και αναφέρουμε εδώ το πρότυπο 22301. Θα πούμε λίγα πράγματα για τη διαχείριση κινδύνων καταστροφών, για την πρόληψη και ετοιμότητα και κυρίως αναγνώριση φυσικών και τεχνολογικών κινδύνων με συγκεκριμένα παραδείγματα σε ξενοδοχειακές μονάδες, άμεσες ενέργειες και μνημόνια ενεργειών για την μείωση της πιθανότητας εμφάνισης κινδύνων καταστροφών και αντιμετώπιση έκτακτων αναγκών, κατάρτιση σχεδίων επιχειρησιακής συνέχειας για πρόληψη και αντιμετώπιση έκτακτων αναγκών, και ποια είναι η εμπειρία μας σε θέματα διαχείρισης κρίσεων στον τουριστικό τομέα στην Κύπρο. Πώς πάω πίσω, Νίκο?
Νομίζω το κατάφερα. Το βρήκα. Τι είναι η διαχείριση κινδύνων? Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Ένας open mind το καταλαβαίνει αμέσως. Είναι μια ακολουθία αιτίας, ένα cause, γεγονότος, ένα event, μιας επίπτωσης, impact, μπορεί να είναι financial ή non-financial impact, και ορίζεται ως ο κίνδυνος επίπτωσης που οφείλεται σε ένα γεγονός που προκαλείται από μια αιτία, είναι το risk of impact due to an event, caused, και έχουμε το cause. Cause μπορεί να προκύπτει είτε από στρατηγική, λαθασμένη στρατηγική, είτε από περιβάλλον, είτε εσωτερικό είτε εξωτερικό από έναν οργανισμό. Βάζουμε preventive controls, προληπτικά σημεία ελέγχου, ώστε να προλάβουμε να μην μας δείχνουν κάποια ρίσκα στην επιχείρησή μας, και κάποια corrective controls σε περίπτωση που έχουμε incident. Ποια είναι τα impacts? Μπορεί να είναι financial. Αυτό είναι το πιο εύκολο, το χρηματικό loss, η απώλεια. Δυστυχώς υπάρχουν και τα non-financial, τα οποία έχουν τεράστια επίπτωση. Ο κίνδυνος φήμης, το customer dissatisfaction, ο νομικός κίνδυνος και άλλα. Η διαχείριση κινδύνων είναι μέρος της καθημερινής ζωής όλων μας, άρα και της τουριστικής βιομηχανίας. Και περιλαμβάνει 4 θεμελιώδεις δράσεις. Καταρχήν είναι η αναγνώριση, το risk identification. Δεύτερον, η αξιολόγηση, το assessment. Μετά είναι η μείωση των κινδύνων, το mitigation. Και μετά είναι η παρακολούθηση, η συνεχής παρακολούθηση και μόνιμη εποπτεία, το risk monitoring. Υπάρχουν 2 μεθοδολογίες. Είναι η top-down, από πάνω προς τα κάτω, σε μια πυραμίδα προστιθέμενης αξίας σε έναν οργανισμό, και η bottom-up, από κάτω προς τα πάνω. Το πιο συνηθισμένο tool, εργαλείο για τον εντοπισμό των κινδύνων είναι η χαρτογράφηση διαδικασίας, το λεγόμενο process modeling. Είναι η πιο συνηθισμένη προσέγγιση, από κάτω προς τα πάνω. Τι έχει σαν κέντρο? Φυσικά το σχεδιασμό των διαδικασιών. Με τι προτεραιότητα? Με την προτεραιότητα των πιο cost-sensitive διαδικασιών. Και τι λαμβάνονται υπόψη γι' αυτό? Μα το πιο απλό. Είναι οι εσωτερικές ζημιές που έχει ήδη κάποιος οργανισμός, ήδη ένα ξενοδοχείο, ή οι παραλίγο ζημιές, τα near misses. Ζημιές που τις προλάβαμε παραλίγο. Άρα μάθαμε και μαθήματα από αυτό. Σαν εταιρεία, η Oma Solutions έχει το εργαλείο ARIS της εταιρείας Software AG, παγκόσμια εταιρεία, το οποίο το ίδιο το εργαλείο ARIS AG το πιστοποίησε για θέματα Business Continuity Management, επιχειρησιακής συνέχειας, με το διεθνώς πρότυπο ISO 22301. Ποια ήταν το μεγαλύτερο challenge για την εταιρεία Software AG? Ήταν να εφαρμόσει ένα Business Continuity Plan σε βάση χρονική 24/7, που σημαίνει συνεχώς, σαν software as a service σε όλους τους πελάτες παγκοσμίως. Οι πελάτες είναι, μεταξύ άλλων, εννοείται και ξενοδοχειακές μονάδες, και μάλιστα πολλών αστέρων, αλλά και μικρές. Το outcome ήταν ότι πήραν ένα 5άστερο certification, μια πιστοποίηση κατά ISO 22301 σε cloud περιβάλλον. Πάμε στο risk assessment. Στη δεύτερη φάση είναι η αξιολόγηση κινδύνου. Εδώ θέλει μεγάλα κότσια. Το έχω κάνει σε πολυεθνικές εταιρείες. Είναι πολύ σημαντικό να διεξάγει κανείς σωστά workshops, σύντομα, περιεκτικά, με πολύ εύστοχες ερωτήσεις, να καταλαβαίνει κανείς στις πιο κρίσιμες διαδικασίες ενός οργανισμού ποια είναι η πραγματική πιθανότητα, όσο πιο κοντά προσπαθούμε και εντοπίζουμε σε σωστή εκτίμηση, με κλίμακα, σημαίνει τόσο πιο σωστή risk heat map, μήτρα δεξιά που βλέπετε κάτω ρίσκων, θα μπορέσουμε να πετύχουμε με το να καταλαβαίνουμε σωστή likelihood, που είναι η πιθανότητα να συμβεί ένα ρίσκο, και σωστό impact, που είναι η εκτίμηση της δυνητικής επίπτωσης αυτού του ρίσκου. Και φυσικά να βάζουμε λίγα και καλά σημεία ελέγχου, ώστε να μειώνουμε, ποτέ δεν σκοτώνουμε, φυσικά ένα ρίσκο. Κάτω δεξιά σας έχω μία μήτρα που δείχνει, με το κόκκινο είναι τα material risks, όπως αναφέρονται και στο ESG, που είναι η πιο σημαντική κίνδυνη που πρέπει να εστιάσει μια εταιρεία, άρα και μια τουριστική βιομηχανία, προκειμένου να τους μειώσει. Στο μέσο είναι τα κίτρινα, που είναι η μεσαίας κρισιμότητας κίνδυνη, και κάτω με το πράσινο είναι η χαμηλής κρισιμότητας. Πάω να σας κάνω ένα πολύ γρήγορο sum up. Ποιες είναι οι κύριες δράσεις διαχείρισης κινδύνων και των εργαλείων που μπορούν να προσαρμοστούν από κάθε οργανισμό, άρα και με μια τουριστική επιχείρηση, με βάση τις δικές του πρακτικές. Πάνω δεξιά στον εντοπισμό, αυτό που σας έδειξα είναι
το πιο συνηθισμένο εργαλείο worldwide είναι το process mapping. Στην αξιολόγηση κινδύνων βάζουμε πάντοτε το κεφάλι μας να σκεφτούμε ποια είναι τυχόν ζημιές που μπορεί η επιχείρησή μας να αναμένει. Η άσκηση RCSA, η ετήσια άσκηση Risk and Control Self-Assessment, γίνεται από κάθε οργανισμό, συνήθως σε ετήσια βάση και πάντοτε μετά από σημαντικές αλλαγές στην οργανωτική δομή, στους στρατηγικούς στόχους ενός οργανισμού και το σενάριο ανάλυσης. Στο risk mitigation, στη μείωση, βάζουμε πάντοτε σωστά σημεία ελέγχου και τα τεστάρουμε και βάζουμε προληπτικά σχέδια δράσης, ώστε να μην τα έχουμε να τα φάμε μπροστά μετά, να μπορέσουμε να μειώσουμε την επίπτωση των κινδύνων που αναμένουμε. Και φυσικά με το risk monitoring έχουμε την αναγκαιότητα να εφαρμόσουμε και να παρακολουθούμε καλούς και λίγους ταυτόχρονα smart δείκτες. Key performance indicators, δείκτες κύριους απόδοσης, key risk indicators, ρίσκων και φυσικά καλές μικρές αναφορές. Σας έχω βάλει κάποια λίγα παραδείγματα, αλλά καλά, τι σημαίνει η μεγαλύτερη φυσική κίνδυνη σε ξενοδοχειακές μονάδες και τουριστικές υποδομές. Σας δείχνω το Μάρτιο του 2018 στην Ιαπωνία, που κατασκεύασαν ένα πλωτό δωμάτιο ξενοδοχείου που αντέχει σε σεισμό και τσουνάμι. Αυτό έγινε στο Ναγκασάκι. Είναι μια πλωτή κάψουλα, όπως βλέπετε, με μια γυάλινη οροφή. Επιτρέπει στους επισκέπτες να κοιτάζουν τα άστρα. Δεν ξέρω αν το έχετε δει κάποιος από τηλεματικά που μας ακούει ή εσείς. Αυτό σχεδιάστηκε για να φιλοξενεί 2 ή 3 άτομα. Σε περίπτωση τσουνάμι μπορεί να δώσει καταφύγιο σε πολύ περισσότερους ανθρώπους. Ενδεικτικά σας γράφω ότι το κόστος μιας νύχτας διαμονής ανέρχεται σε περίπου $330. Ο επισκέπτης κοιμάται και ξυπνά 31.000 τετραγωνικά μέτρα σε ένα κατοίκητο νησάκι απέναντι από το Ναγκασάκι, που αυτό έχει γίνει, είναι ακατοίκητο μεν, αλλά είναι τουριστική ατραξιόν. Και ποιο ήταν το έναυσμα που το έκαναν αυτό οι Ιάπωνες? Το 2011 έγινε ένα σεισμό σε 9 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ και το τεράστιο τσουνάμι προκάλεσε δυστυχώς το θάνατο 15.000 ανθρώπων. Πάμε σε κάτι άλλο που είναι εδώ στην Κύπρο μας. Τον Οκτώβριο του 2022 ξεχώρισα από τις διάφορες πυρκαγιές σε ξενοδοχεία το συγκεκριμένο στο Χίλτον της Λευκωσίας, όπου έγινε μεγάλη πυρκαγιά στην οροφή του ξενοδοχείου. Πολύ σύντομα ετέθηκε υπό έλεγχο η πυρκαγιά. Καμία ανθρώπινη ζωή δεν κινδύνευσε. Η φωτιά προκλήθηκε στην οροφή του ξενοδοχείου από κάποιο εξωτερικό συνεργείο που κάναν εργασίες μόνο στην οροφή. Μετά την εκδήλωση φωτιάς, κατευθείαν ενεργοποιήθηκε προληπτικά το σχέδιο εκένωσης που είχε ήδη το Χίλτον στην Λευκωσία. Υπήρχε επανδρωμένη ομάδα ασφάλειας του προσωπικού, κατέσβησε τη φωτιά, χρησιμοποίησε πάνω από 50 πυροσβεστήρες, έφτασε εγκαίρως η πυροσβεστική, 3 πυροσβεστικά οχήματα, εκ των οποίων το ένα είχε τηλεσκοπικό βραχιονοφόρο όχημα, έκανε η πυροσβεστική τους απαραίτητους ελέγχους, παρέμεινε προληπτικά στον συγκεκριμένο χρόνο στο σημείο αυτό. Και η πυροσβεστική αυτή η αρχή έδωσε την άδεια στη διεύθυνση του ξενοδοχείου να ενημερώσει τους πελάτες ότι μπορούν να εισέλθουν στο ξενοδοχείο και το προσωπικό να επιστρέψει στις θέσεις του. Πολύ σημαντικό να ακούμε τις αρχές. Πάμε σε πολύ crucial τεχνολογικούς κινδύνους με παραδείγματα ανά τον κόσμο υποκλοπής προσωπικών δεδομένων. Τον Δεκέμβριο του 2018 έγιναν αγωγές για υποκλοπή δεδομένων στα ξενοδοχεία της Marriott. Αγωγές από ιδιώτες, διερεύνηση σε κυβερνητικό επίπεδο μετά από μαζική παραβίαση δεδομένων της Starwood που ήρθε στο φως δημοσιότητας από την ιδιοκτήτρια εταιρεία Marriott International. Μεγάλος αριθμός αγωγών κατατέθηκαν την μέρα της αποκάλυψης του σκανδάλου υποκλοπών από hacker, το οποίο επηρεάζει 500 εκατομμύρια επισκέπτες των ξενοδοχείων. Διάρκεια 4 χρόνια. Η κυβερνοεπίθεση ξεκίνησε 1 χρόνο πριν η Marriott εκδηλώσει το ενδιαφέρον για την εξαγορά της Starwood. Και η Marriott International ανακοίνωσε ότι οι πληροφορίες που υπεκλάπησαν θα μπορούσαν να περιλαμβάνουν δεδομένα όπως στοιχεία διαβατηρίου των πελατών, αριθμό τηλεφώνου, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο email, ακόμα και στοιχεία πιστωτικής κάρτας. Σκεφτείτε τη τεράστια επίπτωση, αυτό που λέγαμε πριν. Και πάμε τον Απρίλιο του 20, περίπου 1,5 χρόνο μετά, που τι γίνεται πάλι? Η Marriott ανακοίνωσε νέα υποκλοπή δεδομένων των πελατών της. Και αυτή τη φορά ανακοίνωσε κίνδυνο διαρροής στοιχείων για μέχρι 5,2 εκατομμύρια πελάτες. Και η Marriott έστειλε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σχετικά με τη νέα υποκλοπή προσωπικών δεδομένων σε πελάτες.
Και πάμε στο γνωστό σε όλους GDPR, στο General Data Protection. Πάμε τον Απρίλιο του 2021 με την Booking.com, από τις πιο δημοφιλείς πλατφόρμες κρατήσεων ξενοδοχείων. Καλέστηκε η Booking.com να πληρώσει πρόστιμο ύψους 475.000 ευρώ, γιατί δεν ανέφερε εγκαίρως σοβαρή παραβίαση δεδομένων. Τι σημαίνει εγκαίρως? Σημαίνει μέσα σε χρονική περίοδο 72 ωρών. 3 μέρες. Όχι εργάσιμες, 3 μέρες. Αυτό επιβάλλει ο Γενικός Κανονισμός Προστασίας Δεδομένων, ο GDPR. Άρα, η Booking.com υπέστη την παραβίαση το 2018, όταν απατεώνες τηλεφώνου στόχευσαν 40 υπαλλήλους σε διάφορα ξενοδοχεία στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Και αφού πήραν τα credentials σύνδεσής τους σε ένα σύστημα της Booking.com, μπόρεσαν να αποκτήσουν πρόσβαση στα προσωπικά στοιχεία πάνω από 4.000 πελάτες που είχαν κάνει κράτηση σε ξενοδοχείο στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα μέσα από το site. Και τα στοιχεία των πιστωτικών καρτών 283 πελατών εκτέθηκαν και σε 97 περιπτώσεις παραβιάστηκε ο κώδικας ασφάλειας τους. Η Ολλανδική Αρχή Προστασίας Δεδομένων, που εκεί στις κάτω χώρες είναι η Booking.com, που εκεί έπρεπε να το αναφέρει, τι ανέφερε η Αρχή Προστασίας Δεδομένων εκεί? Ότι οι πελάτες της Booking.com διατρέχουν τον κίνδυνο να τους κλέψουν, ακόμα και αν οι εγκληματίες δεν έκλεψαν στοιχεία πιστωτικών καρτών, αλλά μόνο ονόματα, στοιχεία επικοινωνίας και πληροφορίες σχετικά με την κράτηση του ξενοδοχείου. Οι απατεώνες χρησιμοποίησαν αυτά τα δεδομένα για phishing και προσποιούμενοι ότι ανήκουν στο ξενοδοχείο μέσω τηλεφώνου ή email, προσπάθησαν να κλέψουν χρήματα από ανυποψίαστους ανθρώπους. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να φαίνεται αξιόπιστο εάν ένας τέτοιος απατεώνας ξέρει ακριβώς πότε έχετε κάνει κράτηση για το δωμάτιο και ρωτά αν θέλετε να πληρώσετε για τις διανυκτερεύσεις. Και τότε η ζημιά μπορεί να είναι σημαντική. Άλλες απάτες σε ξενοδοχεία, τηλεφωνικές απάτες, phishing, που τι είναι? Είναι συνδυασμός των λέξεων voice, φωνή, και του phishing, που είναι απάτη μέσω τηλεφώνου, που σκοπό έχει να εξαπατηθεί το θύμα, προκειμένου να αποκαλύψει τις προσωπικές και οικονομικές του πληροφορίες ή κωδικούς ασφάλειας ή και να μεταφέρει χρήματα στους απατεώνες. Επιχειρούνται από άγνωστους κακοποιούς με απότερο στόχο να αποσπάσουν τραπεζικά στοιχεία, μεγάλη προσοχή και κωδικούς από ιδιοκτήτες ξενοδοχείων και στη συνέχεια να αδειάσουν τους λογαριασμούς των πελατών. Αριστερά δίνουμε κάποια tips. Τι μπορείτε να κάνετε? Καταρχήν, προσεκτικοί με ευνηδιαστικές και προειδοποιητικές τηλεφωνικές κλήσεις. Μετά, κρατήστε τον αριθμό τηλεφώνου από τον οποίο σας έχουν καλέσει και ενημερώστε ότι θα τους επιστρέψετε εσείς την τηλεφωνική κλήση. Επίσης, για να επαληθεύσετε την ταυτότητά τους, αναζητήστε τον αριθμό τηλεφώνου της επιχείρησης και επικοινωνήστε απευθείας μαζί τους. Ποτέ μα ποτέ μην επαληθεύετε το άτομο που σας καλεί με τον αριθμό τηλεφώνου που σας έδωσε, μπορεί να είναι ψεύτικος ή πλαστογραφημένος. Οι απατεώνες μπορούν να βρουν βασικά στοιχεία επικοινωνίας σας μέσω διαδικτύου, π.χ. από Facebook, από μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μην υποθέσετε ότι το άτομο που σας καλεί δηλώνει την αληθινή του ιδιότητα επειδή έχει στη διάθεσή του τέτοιες πληροφορίες. Ποτέ μα ποτέ μην δίνετε τον κωδικό PIN της πιστωτικής ή χρεωστικής σας κάρτας ή τον κωδικό πρόσβασης τραπεζικού λογαριασμού μέσω e-banking. Ποτέ μια τράπεζα προέρχομαι από τον τραπεζικό χώρο δεν θα ζητήσει μια τέτοιου είδους πληροφορία. Επίσης, μην μεταφέρετε χρήματα σε άλλο τραπεζικό λογαριασμό μετά από αίτημα αυτών των απατεώνων. Ποτέ μια τράπεζα δεν θα σας το ζητήσει. Και τέλος, αν νομίζετε ότι πρόκειται για απατελή τηλεφωνική κλήση, να το αναφέρετε οπωσδήποτε στην τράπεζα. Ένας άλλος κίνδυνος είναι, εννοείται, η ανάγκη συντήρησης ξενοδοχειακών εγκαταστάσεων, που και αυτές, δηλαδή το να λαμβάνει κανείς μέτρα για μηχανολογικές εγκαταστάσεις, είναι εξίσου κρίσιμες για τη διατήρηση ικανοποιημένων πελατών. Θυμηθείτε το παράδειγμα με το μεθάνιο στην βορειοδυτική Μακεδονία. Και δεξιά δίνουμε ένα παράδειγμα πώς γίνεται η δήλωση προβλημάτων με ανάθεση εργασιών σε τεχνικούς με 2 σενάρια, η εκτέλεση των εργασιών από τους τεχνικούς και φυσικά πάντοτε η παρακολούθηση των εργασιών. Η μη ικανοποιητική απόδοση τέτοιων εγκαταστάσεων υπάρχει περίπτωση να σας προκαλέσει κίνδυνο φήμης και φυσικά έχει επίπτωση οικονομική στην κερδοφορία του ξενοδοχείου, αφού θα έχει μειωμένους πελάτες, άρα και μειωμένους λιγότερους πόρους για τη συντήρηση. Γι' αυτό πολλά ξενοδοχεία χρησιμοποιούν τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης συντήρησης. Και πάμε σε αυτό που σας είπα πριν. Πόσο σημαντικό είναι να παρακολουθούμε δείκτες διαχείρισης κινδύνων. Σας έχω βάλει εδώ παραδείγματα που δεν έχουν μόνο να κάνουν με την τουριστική επιχείρηση, έχουν να κάνουν με οποιοδήποτε μέγεθος και αντικείμενο οποιασδήποτε υπηρεσίας, οποιασδήποτε επιχείρησης. Παράπονα πελατών
καταγραφή συμβάντων και ζημιών, ζημιές από δικαστικές υποθέσεις, κυβερνοεπιθέσεις, εναλλαγή προσωπικού σε κύριες θέσεις, το staff turnover, πλάνο διαδοχής, οι ελλείψεις στη διοίκηση, το succession plan, η μη ύπαρξη ή μη επικαιροποίηση βασικών εγγράφων, π.χ. μια πολιτική ασφάλειας, ένα σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας, το business continuity plan, ένα σχέδιο εκκαίνωσης, το evacuation plan, ένα πλάνο δοκιμών και αποτελέσματα δοκιμών επιχειρησιακής συνέχειας. Πιστέψτε με, χωρίς πλάνο δοκιμών, ένα θεωρητικό σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας είναι καθαρά θεωρία και δεν υπάρχει περίπτωση να έχει το added value που προκύπτει μετά από την τεκμηρίωση και την υλοποίηση του πλάνου των δοκιμών. Εννοείται σε κάθε δείκτη υπάρχει κατηγοριοποίηση, ανάλυση αιτιών και επιπτώσεων και παρακολούθηση διορθωτικών ενεργειών. Και πάμε στους δείκτες βιωσιμότητας. ESG. Οι φορείς, εδώ μεγάλη προσοχή, οι φορείς χρηματοδότησης και οι τράπεζες στην Ευρώπη απαιτούν αναφορές ESG, Environmental, Social και Governance, το είπε και προηγουμένως και ο Νίκος, για την αξιολόγηση μιας εταιρείας. Και μόνο τα ξενοδοχεία με αειφόρες πρακτικές μπορούν να χρησιμοποιούνται. Και προκειμένου τα ξενοδοχεία να διασφαλίσουν την επιτυχία τους μακροπρόθεσμα, χρειάζεται 101% να αναπτύξουν μια αειφόρα στρατηγική που να συμπεριλαμβάνει τις κατευθυντήριες γραμμές ESG. Και κάθε ξενοδοχείο συνίσταται να προβεί σε εξοικονόμηση κόστους, ιδιαίτερα στον ηλεκτρισμό, στο αέριο και στο πετρέλαιο, που μας έδειξε και ο Νίκος, προκειμένου να μειώσει την κατανάλωση και τον αντίκτυπό του στο περιβάλλον. Και τέτοια μέτρα μείωσης κατανάλωσης ενέργειας έχουν σημαντικό αντίκτυπο στους προορισμούς. Και οι αναφορές και οι μετρήσεις ESG που χρησιμοποιούν δείκτες αναφοράς πρέπει να δείχνουν πόσο βιώσιμη είναι η εταιρεία. Είναι το ξενοδοχείο μας. Το στοιχείο του περιβάλλοντος αφορά πρωτοβουλίες που σχετίζονται με την ενεργειακή απόδοση, τη μείωση των απορριμμάτων και τη διαχείριση του νερού. Αυτές οι δραστηριότητες στο ξενοδοχείο πρέπει να υποστηρίζονται με δείκτες και με benchmarks, συγκρίσεις υψηλής ποιότητας. Και πάμε στο social κομμάτι, το κοινωνικό. Περιλαμβάνει τις εταιρικές πολιτικές για την υγεία και την ευημερία, τη διαφορετικότητα και τις αμοιβές και εννοείται τις δίκαιες εργασιακές πρακτικές. Και πάμε στο τρίτο, στο governance, στη διακυβέρνηση. Αυτή αναφέρεται στην ενσωμάτωση μιας τουριστικής επιχείρησης στον προορισμό. Σας δείχνω 3 παραδείγματα ενδεικτικά πόσο σημαντικά είναι τα μεγέθη ESG. Το αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακα ανά επισκέπτη, το κόστος ενέργειας αναδιακυβέρνηση, αναδιανυκτέρευση, η κατανάλωση νερού ανακρεβάτη. Θα μας μιλήσει σε λίγο και η συνεργάτηδα, η Αγγελική Κοσμά από την εταιρεία Omas Solutions, όπου θα δείξει και την πλατφόρμα στην οποία αναπτύσσονται αυτά τα μεγέθη ESG. Τι κρατάμε από αυτό το slide? Κάτω αριστερά, κατά την αγορά ή την πώληση ξενοδοχείων ή τη χρηματοδότηση, ο έλεγχος ESG γίνεται ήδη συστηματικά για πολλούς επενδυτές και τράπεζες στο πλαίσιο αξιολόγησης κινδύνου. Εδώ σας παραθέτω τα κύρια ρίσκα στον τουρισμό και σε τουριστικές επιχειρήσεις ανακατηγορία με πρακτικά παραδείγματα από πλευράς οικονομικού κινδύνου. Οι διακυμάνσεις στα νομίσματα, η οικονομική κρίση, η αύξηση των επιτοκίων, από πλευράς κινδύνου που σχετίζεται με θέματα υγείας, η πανδημία, οι επιδημίες, το COVID-19 το παντρευθήκαμε. Από πλευράς ψυχολογίας, που είναι οι αρνητικές επιπτώσεις και τα αρνητικά perceptions από άσχημη δημοσιότητα και από ίσως εσκεμμένη προπαγάνδα, από άσχημες αρνητικές εμπειρίες των διαφόρων πελατών μας και των visitors, των επισκεπτών μας. Τώρα, κίνδυνος περιβαλλοντικός που μπορεί να σχετίζεται τόσο με φυσικές καταστροφές που προκαλούνται από την ίδια τη φύση, αλλά και από εμάς τους ανθρώπους, που δυστυχώς πολλές φορές κάνουμε pollution στη φύση και μετά λουζόμαστε τα αποτελέσματα. Πάμε σε οικονομικούς κινδύνους. Μπορεί να έχουμε υπερτίμηση τιμών, να έχουμε απάτες εσωτερικές ή εξωτερικές, να έχουμε embezzlement, να έχουμε διαφωνίες σε διάφορα agreements που έχουμε, σε contracts με προμηθευτές και με καταναλωτές. Κίνδυνοι που έχουν σχέση να κάνουν με τον άνθρωπο, που είναι οι βανδαλισμοί, η πολιτική αστάθεια στην εποχή μας, οι πόλεμοι, παγκόσμιοι πόλεμοι, ευρωπαϊκοί πόλεμοι, η εγκληματικότητα. Από πλευράς φυσικών κινδύνων έχουμε τους σεισμούς, βολκάνος, έχουμε όλα τα θέματα της κλιματικής αλλαγής, τις φωτιές, το τσουνάμι, κίνδυνοι που έχουν να κάνουν με την υγεία και την ασφάλεια,
αν έχουμε στα ξενοδοχεία μας όχι επαρκή μέτρα προστασίας, εάν έχουμε όχι επαρκή θέματα υγιεινής, μέτρα υγιεινής, αν δεν έχουμε τη σωστή ποιότητα νερού. Πολύ σημαντικό το τελευταίο. Υπάρχουν χώρες που δεν έχουμε καθόλου ποιότητα νερού. Επίσης, ελαττώματα όσον αφορά τα προϊόντα που πάμε να δώσουμε. Είτε έχει σχέση με αεροσκάφη, είτε με τα μέσα μεταφοράς, τα οποία συμβάλλουν δυστυχώς στο να μην προσφέρουμε τις υπηρεσίες για τις οποίες καλούμαστε στους πελάτες μας. Επίσης, να έχουμε θέματα ιδιοκτησίας, όπου ακόμα και θάνατος μπορεί να προκληθεί από ένα λάθος της οικοδομής μας. Επίσης, θέματα που να μην δίνουν σωστή απόδοση των υπηρεσιών με τα οποία έχουμε βάλει συμβόλαια ή να έχουμε θέματα ιδιοκτησιακά. Να θυμόμαστε τα local communities που είναι δίπλα στο ξενοδοχείο μας. Επίσης, θέματα ασφάλειας, βανταλισμούς, κλοπές, τρομοκρατίες, συστήματα μηχανογραφικά σε διαχείριση δεδομένων που να είναι τροτά, και τεχνολογικά, εννοείται είτε σε αεροσκάφη, είτε σε αυτοκίνητα, σε μέσα μαζικής μεταφοράς, σε τρένα, που να μην έχουν σωστό maintenance, σωστή συντήρηση, ή να είναι obsolete, να είναι out of date η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε, ή επίσης να έχουμε απώλεια, κλοπή ή corruption των δεδομένων. Ποιοι είναι οι κύριοι παράγοντες επιτυχίας ώστε να αντιμετωπίσουμε τους κινδύνους που είπαμε? Σωστή διακυβέρνηση. Πάντοτε να έχουμε την προσέγγιση μας σε όποια στρατηγική και να ακολουθούμε με επίκεντρο τον άνθρωπο. Να μαθαίνουμε από την κρίση, να εκπαιδεύουμε τους ανθρώπους μας, να κάνουμε σωστές τεκμηριωμένες δοκιμές, να διαχειριζόμαστε σωστά τα μέσα ενημέρωσης, να αναγνωρίζουμε τις προϋποθέσεις και πάντοτε να διατηρούμε τεκμηριωμένο και ελεγχόμενο ένα πλαίσιο διαχείρισης περιστατικών ατυχημάτων. Η στρατηγική διαχείριση κρίσεων έχει διακριτές φάσεις. Περιλαμβάνει την πρώτη, της ανάλυσης της κατάστασης, που σημαίνει διάγνωση σωστή του προβλήματος, την επιλογή της κατάλληλης στρατηγικής, την εφαρμογή της επιλεγμένης στρατηγικής και πολύ στενό monitoring, πολύ στενή μόνιμη εποπτεία. Και ποιο είναι το μοντέλο ηγεσίας? Ξεκινάμε πάντοτε από κάτω, το identifying problems, πρέπει πάντοτε να καταλαβαίνουμε ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν το καταλάβουμε, δεν προχωράμε στο επόμενο να δώσουμε μία όχι σωστή λήψη απόφασης. Μετά τα μαθήματα που λαμβάνουμε από την κρίση, μετά να κτίσουμε εμπιστοσύνη στο προσωπικό μας και σε όλους τους stakeholders, τους εμπλεκόμενους, και φυσικά να βάλουμε κουλτούρα, σωστή κουλτούρα στον οργανισμό. Η κρίση θεωρείται κυρίως απρόβλεπτη. Τι σημαίνει αυτό? Χρειαζόμαστε πάντοτε έναν δυνατό ηγέτη για να τη διαχειριστεί. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Εννοείται ότι η στρατηγική διαχείριση κινδύνων θα πρέπει να κουμπώνει, να συνάδει με την στόχευση της εθνικής στρατηγικής τουρισμού της Κύπρου την τελευταία δεκαετία. Βάζουμε 3 σημεία από το όλο στάδιο που κάναμε. Πρώτον, να εστιάζουμε στην αντιμετώπιση αδήλωτων κινδύνων ζημιών και στο σύνολο κόστους ή αλλιώς το κρυφό κόστος του τουρισμού στον προορισμό. Δεύτερον, είναι πολύ σημαντική η παρακολούθηση, αξιολόγηση, αποτίμηση και λήψη συγκεκριμένων μέτρων αντιμετώπισης κινδύνων και σίγουρα το Environmental Impact Assessment που είπε και ο Νίκος. Και πάμε στο μοντέλο διαχείρισης κρίσεων. Ποτέ δεν πρέπει να σκεφτόμαστε ότι δεν θα συμβεί σε εμάς. Αυτό είναι λάθος. Θα πρέπει να περιμένουμε και να είμαστε ικανοί να αντιμετωπίζουμε και τυχόν μη αναμενόμενα πράγματα. Και να είμαστε προετοιμασμένοι. Δεξιά σας βάζω το concept των 4R, το reduction, η μείωση του κινδύνου. Να ξέρουμε να αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει κρίση και να έχουμε στάνταρ πρότυπες διαδικασίες που να τις έχουμε σε λειτουργία, όχι στο ράφι. Δεύτερον, το readiness, να είμαστε έτοιμοι να έχουμε ένα πλάνο διαχείρισης κρίσεων, πλάνο τουρισμού και μέτρα για τη διασφάλιση της υγείας. Το response, να έχουμε διαδικασίες που να απαντάνε γρήγορα σε emergency, σε θέματα investigation, σε βοήθεια στις οικογένειες, σε σωστή επικοινωνία. Και το recovery, η ανάκαμψη, ένα καλό σχέδιο business continuity plan, οι πόροι μας και σίγουρα ένα debriefing. Τι μαθαίνουμε, τα lessons learned. Και πάμε σε πρακτικές συμβουλές. Οδηγίες που βοηθούν τις τουριστικές επιχειρήσεις για προετοιμασία, ανταπόκριση και ανάκαμψη από μία κρίση. Η προετοιμασία είναι το πιο σημαντικό πράγμα απ' όλα. Άμα κάνει καλή αρχή, μετά προχωράει. Η προετοιμασία περιλαμβάνει σίγουρα μία checklist για όλα τα πράγματα που πρέπει να τα βλέπουμε σφαιρικά.
ένα σχέδιο διαχείρισης κινδύνων και εδώ stop, μοιραστείτε το φορτίο. Δεν είμαστε μόνοι. Δεξιά σας βάζω τα networks σε περίπτωση κρίσεων σε τουριστικές επιχειρήσεις, όπου βλέπετε τα διάφορα groups, βλέπετε τα Visitor Information Centers, corporate agencies, state tourism organization και media. Επίσης, πλάνο για επίκουσα ανταπόκριση, πλάνο για να παραμείνουμε ως επιχείρηση και πρακτικές δοκιμές, πάντοτε των τελευταίων. Πάμε σε θέματα ανταπόκρισης, το respond. Checklist άμεσων δράσεων. Οι πρώτες 24 ώρες είναι οι πιο κρίσιμες και μετά βραχυπρόθεσμες δράσεις, λέω τυχαία, μέχρι 2 εβδομάδες. Πάμε στο τρίτο θέμα, την ανάκαμψη, το recovery. Checklist ανάκαμψης από περιστατικό. Ταμιακή ροή. Παρακολουθείτε προσεκτικά τις ταμιακές ροές. Καθιστιχάστε τους πελάτες με προκαταβολικές κρατήσεις. Αναζητήστε κάποια οικονομική υποστήριξη. Πάμε σε θέματα διαχείρισης προσωπικού. Αξιολογήστε τα επίπεδα στελέχωσης. Αναθεωρήστε την δομή του προσωπικού. Θυμηθείτε τα λόγια μου πριν που είπα για έναν καλό leader σε θέματα διαχείρισης κρίσεων. Αναλογιστείτε πώς να διατηρήσετε τους βασικούς υπαλλήλους, τους key employees. Και αν χρειάζεται, δυστυχώς, ναι, μπορεί να γίνουν απολύσεις στο προσωπικό. Έχει γίνει. Πάμε μετά. Αναθεώρηση της προσφοράς και των αγορών. Επανεκτιμήστε το προϊόν σας. Αναθεωρήστε τις αγορές στόχους και τις προωθήσεις σας. Και υποστήριξη στη διαχείριση κρίσης. Διαχειριστείτε τα επίπεδα στρες, συμβουλές και κατανοήστε το στρες στα affected communities, στην κοινότητα που μας περιβάλλει. Δεξιά σας έχω κάποια πρότυπα που χρησιμοποιούμε. Πλάνο διαχείρισης κινδύνων, η ανάλυση SWOT, οι ρόλοι και οι αρμοδιότητες, η λίστα επαφών, όλο το προσωπικό, ποια είναι τα ενάψματα και οι επιπτώσεις. Το πακέτο, το πρώτο σε περίπτωση κρίσεως, το κυβότιο, το Go Pack, το πλάνο επικοινωνίας της κρίσης, ποιος, θέλουμε ένα 3 εκεί πέρα, το πλάνο ανάκαμψη επιχείρησης, το πλάνο σεναρίων, το αρχείο καταγραφής συμβάντων, οι εκτιμήσεις που θα βοηθήσουν τον προϋπολογισμό για ταμιακές ροές, φυσικά ο προϋπολογισμός των ταμιακών ροών, οι αποφάσεις των οικονομικών, η αναθεώρηση των αγορών, το σχέδιο δράσεων marketing και φυσικά κάποιους επιπρόσθετους πόρους που μπορούμε να ζητήσουμε. Και πάμε σε μία πολύ απλή, απτή δημοσκόπηση που έγινε από γεγονότα επιχειρησιακής συνέχειας σε μικρές επιχειρήσεις. Το 48% των μικρών επιχειρήσεων δεν έχουν σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας. Το 80% των επιχειρήσεων που επηρεάστηκαν από ένα σημαντικό περιστατικό έκλεισαν μέσα σε 18 μήνες. Μόλις 18 μήνες. Το 90% των επιχειρήσεων που έχασαν δεδομένα από μια καταστροφή αναγκάστηκαν να κλείσουν μέσα σε 2 χρόνια. Και πάμε στην Αγγλία, εκεί έγινε μια εκτίμηση ότι οι ζημιές κατά μέσον όρο σε μια επιχείρηση από πλημμύρα είναι 28.000 λίρες, οι ζημιές κατά μέσον όρο σε μια επιχείρηση από πυρκαγιά είναι 7.300 λίρες και προσοχή, η απώλεια δεδομένων και το κόστος διακοπής λειτουργίας, εδώ 10,5 δις λίρες το χρόνο. Άρα, ποια είναι το ωφέλη το να καταρτίζουμε ένα σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας? 4 perspectives. Πάμε το πρώτο. Επιχειρησιακή πλευρά. Δημιουργεί ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, υποστηρίζει στρατηγικούς στόχους, προστατεύει τη φήμη και την αξιοπιστία και συμβάλλει στο operational resilience, στην ανθεκτικότητα της επιχείρησης. Πάμε στο financial. Μειώνει την έκθεση νομικό και οικονομικό κίνδυνο. Ο νομικός κίνδυνος, πιστέψτε με, υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσει με πολύ μικρή επίπτωση και ξαφνικά να βρεθούμε με τεράστιες προβλέψεις και με απώλειες και ζημιές στο P&L της επιχείρησής μας. Και μειώνει τις άμεσες και έμεσες δαπάνες από διακοπή δραστηριοτήτων. Πάμε στα ενδιαφερόμενα μέρη, στους stakeholders, όλοι στην αλυσίδα προστιθέμενης αξίας του οργανισμού μας, της επιχείρησής μας. Το σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας προστατεύει τη ζωή, την ιδιοκτησία και το περιβάλλον. Λαμβάνει υπόψη τις προσδοκίες όλων των ενδιαφερόμενων μερών και δημιουργεί εμπιστοσύνη στην ικανότητα επιτυχίας της επιχείρησης. Και τέλος, πάμε σε κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό που είπαμε στην αρχή, το bottom-up, στις εσωτερικές μας διαδικασίες. Το σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας βελτιώνει την ικανότητα να παραμένουν αποτελεσματικές κατά τη διάρκεια διακοπής λειτουργίας και δείχνουν προληπτικό έλεγχο κινδύνων με αποτελεσματικό τρόπο. Όταν θέτουμε στόχους για σχέδια επιχειρησιακής συνέχειας και πώς να τους πετυχαίνουμε, είναι πολύ σημαντικό οι στόχοι μας να είναι συναφείς με τους στόχους επιχείρησης. Πρώτο δίδαγμα. Δεύτερον, να είναι μετρήσιμοι, να είναι ελεγχόμενοι και να κοινοποιούνται σε όλους τους stakeholders. Να προσδιορίζουμε τους στόχους επιχειρησιακής συνέχειας. Τι θα γίνει, ποιοι είναι οι απαιτούμενοι πόροι, ποιες ενέργειες σε περίπτωση παραβίασης μιας πολιτικής, πώς θα αξιολογηθούν τα αποτελέσματα, από ποιο φορέα.
να έχουμε αλλαγές στο σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας. Δεν είναι κάτι στατικό. Οποιασδήποτε αλλαγές θα πρέπει να σχεδιάζονται για ένα συγκεκριμένο σκοπό, με επικοινωνία σε όλους τους stakeholders, να υπάρχει διαθεσιμότητα των πόρων για κάθε αλλαγή, να υπάρχει κατανομή και επανακατανομή των αρμοδιοτήτων και εξουδοτήσεων και τεκμηρίωση όλων των αλλαγών. Και φυσικά θα παραλείπτουμε και κάποιες σημαντικές πηγές, να έχουμε επίγνωση όλοι οι εργαζόμενοι, να έχουμε σωστή επικοινωνία και να εντοπίζουμε τους ικανούς πόρους. Η ανάγκη, συνεπώς, για τη διαχείριση της επιχειρησιακής συνέχειας προέρχεται από πάνω προς τα κάτω, από κανονιστική απέτηση, από τις εποπτικές οδηγίες, που είναι πολύ απαραίτητο στις επιχειρήσεις, άρα και στις τουριστικές επιχειρήσεις, να αναπτύξουν και να διατηρήσουν ένα σχέδιο επιχειρησιακής συνέχειας, από την ανάγκη της ίδιας της στρατηγικής μας ως οργανισμός, από την ανάγκη της συμμόρφωσης, που είναι σημαντικό και αναπόσπαστο μέρος της διαχείρισης επιχειρησιακού κινδύνου, από την απέτηση επωνυμίας, το branding που βελτιώνει την εμπιστοσύνη του πελάτη μας με την επιχείρησή μας, και από την ανάγκη πιστοποίησης με το Διεθνές Πρότυπο 22301. Γιατί χρειαζόμαστε τα πρότυπα επιχειρησιακής συνέχειας? Έχω βάλει τον οργανισμό στη μέση. Βλέπετε από πόσα σημεία περιβάλλεται κάτω το σύστημα uptime που έχει σχέση με τη μηχανογραφική μας υποδομή, με τη διαχείριση των δεδομένων και μάλιστα ευαίσθητων δεδομένων πελατών, με τα δίκτυα. Αριστερά έχουμε τα νομικά μας καθήκοντα, τις κανονιστικές απαιτήσεις. Δεξιά έχουμε το περιβάλλον. Τι είναι το περιβάλλον? Έχουμε τον πελάτη και έχουμε και τους business partners. Αριστερά οι suppliers, οι νομοθέτες, οι vendors, οι πολιτές, και πάνω βλέπουμε την εξάρτηση όλης μας της δομής από πλευράς power, voice, διαχείριση δεδομένων, θέματα logistics, food. Και πάμε αυτό που σας είπα πριν. Ο κύκλος της διαχείρισης επιχειρησιακής συνέχειας δεν είναι one shot, είναι επαναλαμβανόμενος, είναι permanent και διακρίνεται σε 5 φάσεις. Ο πιο σημαντικός είναι πάντοτε η ορθή κατανόηση της επιχείρησης. Αν δεν κατανοήσουμε τη επιχείρηση, δεν προχωράμε προς τα κάτω. Μετά την κατανόηση της επιχείρησης, η δεύτερη φάση είναι ο προσδιορισμός της στρατηγικής. Η τρίτη φάση είναι η επιλογή και η εφαρμογή των λύσεων, όπου βλέπετε κάτω δεξιά το business impact analysis, η ανάλυση επιχειρησιακών επιπτώσεων και κυρίως τις κρίσιμες. Το risk assessment που σας είπα στην αρχή, η αξιολόγηση των κύριων κινδύνων, η πολιτική business continuity management, ένα handbook, ένα απλό leaflet. Μετά έχουμε την επιλογή και την εφαρμογή των λύσεων με τις διαδικασίες για σωστό response, resumption, recovery ανάκτηση και restoration ανάκτηση, οι δοκιμές, η συντήρηση και η αναθεώρηση, όπου στο τέταρτο βλέπουμε το audit. Τι σημαίνει αυτό? Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μαζί μας ελεγκτή όταν κάνουμε τις δοκιμές. Έτσι τεκμηριώνεται φυσική παρουσία και τα δεδομένα μας θεωρούνται πολύ πιο reliable. Φυσικά να χρειάζεται αναθεώρηση και συντήρηση. Όλο αυτό, αυτές τις 4 φάσεις συμβάζουν στην 5η φάση, που είναι τι πιο απλό, η ανάπτυξη της κουλτούρας της επιχειρησιακής συνέχειας στον δικό μας οργανισμό, στην επιχείρησή μας. Άρα, ποια είναι η μεθοδολογία μας σε πλαίσιο προτύπων διαχείρισης επιχειρησιακής συνέχειας? Πάμε στον όμιλο των επιχειρήσεων, άρα μιλάμε για έναν διεθνή οργανισμό, ή πάμε και σε μικρότερο οργανισμό, σε κεντρικές μονάδες και σε κύριες δραστηριότητες. Οι 5 φάσεις διακρίνονται από κάποια παραδοτέα. Η κατανόηση της επιχείρησης, τι παραδοτέο έχει? Περιγραφή δραστηριοτήτων, τις κρίσιμες χρονικές περιόδους και την ανάλυση των επιχειρησιακών επιπτώσεων. Η δεύτερη φάση, ο προσδιορισμός της στρατηγικής, όπου γίνεται ένα statement των απαιτήσεων της επιχειρησιακής συνέχειας μετά την κατανόηση της επιχείρησης. Η τρίτη φάση είναι η επιλογή και η εφαρμογή των λύσεων, με σενάρια, με πλάνο επιχειρησιακής συνέχειας, με συμβόλαια, με service level agreements. Η τέταρτη φάση, πάρα πολύ πρακτική, σημαντική, δοκιμές, συντήρηση και αναθεώρηση. Με προγράμματα δοκιμών, με τεκμηρίωση δοκιμών και μάλιστα με audit και με πλάνο διατήρηση και αναθεώρηση. Η πέμπτη φάση είναι η ανάπτυξη της κουλτούρας με σωστή εκπαίδευση όλου του προσωπικού. Για να πετύχουμε αυτές τις 5 φάσεις, χρησιμοποιούμε ένα glossary, μια κοινή ορολογία διαχείρισης επιχειρησιακής συνέχειας. Πώς αντλεί η εταιρεία μας αυτή την εμπειρία στην διαχείριση κρίσεων στον τουριστικό τομέα στην Κύπρο? Σε συνεργασία με την συνεργάτη εταιρεία, την HBI, έχουμε αυτή την εμπειρία από το κοινοτικό πρόγραμμα που εκπονήσαμε πέρσι, το Interreg Ελλάδα-Κύπρος, σε συνεργασία με τον STEC, με τον Σύνδεσμο Τουριστικών Επιχειρήσεων. Στο πλαίσιο λοιπόν του κοινοτικού προγράμματος Interreg Ελλάδα-Κύπρος, με αναθέτουσα αρχή τον STEC, τι κάναμε, τι διεξήγαμε? Πρώτον, έναν εκπαιδευτικό κύκλο Smart Tour, όπου κάναμε ενημέρωση των φορέων του τουρισμού και ανάπτυξη ικανοτήτων επιχειρηματιών σε θέματα ασφάλειας και υγείας, αντιμετώπιση κινδύνων καταστροφών και αειφόρου ανάπτυξη τουριστικών προορισμών. Το σεμινάριο το κάναμε σε ένα ξενοδοχείο της Λευκωσίας, συγκεκριμένα εδώ.
Είχε διάρκεια μία εβδομάδα. Το παρακολούθησαν από Ελλάδα και Κύπρο, εκπρόσωπα από ξενοδοχεία, τουριστικές επιχειρήσεις, από το ΙΕΚ Τουρισμού, από τον Οργανισμό Λιμένος Λεμεσού, το DP World Limassol, είτε με φυσική παρουσία, είτε τηλεματικά. Ακολούθως, μετά τον εκπαιδευτικό κύκλο, κάναμε εκπόνηση σχεδίου αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών σε 5 επιλεγμένα ξενοδοχεία από τον ΣΤΕΚ. Στο ξενοδοχείο Λάρκο Παπούη στον Πρωταρά, στο Ηλίας Beach Hotel, στο Golden Bay στη Λάρνακα, στο Λόρδος Hotel στην Λάρνακα και στο Park Lane στην Λεμεσό. Έγιναν επιτόπου 2 συναντήσεις με τα 5 επιλεγμένα ξενοδοχεία που προανέφερα. Τι κάναμε στην πρώτη συνάντηση? Συμπληρώσαμε ένα smart ερωτηματολόγιο για σχέδιο αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών, το οποίο καταρτίστηκε από εμάς, από την ομάδα έργου. Μετά την απεστήλαμε με email στο κάθε ξενοδοχείο. Εννοείται ότι κατά την εξαγωγή του ξενοδοχείου έκτακτων αναγκών, στο ερωτηματολόγιο από την ομάδα έργου με τα στελέχη του κάθε ξενοδοχείου συγκεντρώσαμε υποστηρικτικό υλικό, όπου για λόγους GDPR, προστασίας προσωπικών δεδομένων, δεν τα επισυνάψαμε στο σχέδιο αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών για κάθε ξενοδοχείο. Μετά τι κάναμε? Δεύτερη επιβεβαιωτική συνάντηση, in situ, παρουσιάσαμε το σχέδιο αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών στα στελέχη των ξενοδοχείων και μάλιστα σε όλη την ομάδα διαχείρισης κρίσεων που διέθετε το κάθε ξενοδοχείο. Πάρα πολύ σημαντικό, σε όλη την ομάδα. Εκεί τα στελέχη τους είχαν τη δυνατότητα για σχόλια. Ό,τι σχόλια μας κάναν, τα ενσωματώσαμε και παραδώσαμε το τελικό σχέδιο αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών με email στα αρμόδια στελέχη του ξενοδοχείου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή. Αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση, είτε τηλεματικά, είτε από εσάς εδώ, στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε, Τζέννη. Εγώ θα σε ρωτήσω με την εμπειρία σου. Νομίζω η εφαρμογή μιας τέτοιας μεθοδολογίας πρέπει να έχει να κάνει και με το μέγεθος της επιχείρησης. Δηλαδή, το κόνσεπτ, Νίκο, το κόνσεπτ είναι το ίδιο. Το κόνσεπτ είναι το ίδιο, αλλά πρακτικά τώρα μια μονάδα μικρή, ας πούμε, έτσι δεν είναι λίγο... Αλλάζει το duration μόνο. Το κόνσεπτ είναι το ίδιο. Ό,τι έδειξα είναι ανεξαρτήτως αντικειμένου και μεγέθους. Το duration, πώς το, δηλαδή πες, ας πούμε, για να καταλάβω λίγο την τάξη μεγέθους, πες μια μονάδα που έχει 20 δωμάτια και μια μονάδα που έχει 500. Έτσι, δηλαδή, πώς θα έλεγες το, πώς κινείται το... Επόμενος παράγοντας. Η ορίμανση ενός οργανισμού. Έχω κάτι το οποίο έχει 500 δωμάτια, αλλά έχει ήδη κάποιες διαδικασίες, έχει ήδη μια στρατηγική, έχει ήδη μια πολιτική. Άρα, όταν μιλάμε για έναν όριμο οργανισμό, ανεξαρτήτως μεγέθους, εάν έχει ήδη κάποια υποδομή, ένα background, είναι πολύ πιο εύκολο να μπω μέσα και να βάλω δομημένα τη μεθοδολογία μου για να μπορέσω να τη ζήσω. Αντίθετα, αν έχω έναν owner, ο οποίος για πρώτη φορά στη ζωή του ακούει τη λέξη operational resilience, επιχειρησιακή ανθεκτικότητα, business continuity plan, που δεν το έχει ξανακούσει, το πρώτο πράγμα που έχω να τον κάνω είναι πρώτον να τον εκπαιδεύσω. Και πώς θα τον εκπαιδεύσω πρακτικά, να καταλάβει την ανάγκη ότι επειδή ζούμε σε ένα τόσο δυναμικό περιβάλλον, ασταθές περιβάλλον, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τον πείσω καταρχήν να καταλάβει τα ωφέλη, αυτό που δείξα πριν. Απάντησα στην ερώτησή σου. Παίζει πολύ μεγάλο το culture, το concept, ανεξαρτήτως μεγέθους, με τι ανθρώπους έχω. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, αυτό που είπα, ο κοπηλάτης, ο leader. Αν δεν έχεις ένα καλό leader στον οργανισμό, δεν μπορεί να πετύχεις τίποτα, Νίκο. Είναι πολύ σημαντικό να διαδώσουμε μια τέτοια culture, μια κουλτούρα σε έναν οργανισμό και μάλιστα στον τουρισμό, που τόσο η Κύπρος όσο και η Ελλάδα προσπαθεί να μεγαλώσει για χάρη του ΑΕΠ, ώστε να πετύχουμε όχι μόνο να μην έχουμε τα άσχημα περιστατικά που έδειξα πριν, που είναι και ανά τον κόσμο, αλλά δυστυχώς συνέβησαν και στην Κύπρο και στην Ελλάδα και στις δύο χώρες. Άρα, όσο παραπάνω έχουμε πρόληψη και τους τραντάξουμε με το να είναι έτοιμοι, να είναι έτοιμοι όσο μπορούν παραπάνω, με έξυπνους τρόπους, να μειώσουν τους κινδύνους που ανέφερα, τόσο πιο γρήγορα θα μπορέσουμε να δομήσουμε και να τεκμηριώσουμε πρακτικά και με δοκιμές και με σωστό communication tree τι σημαίνει να έχουμε πραγματικά operational resilience. Αυτό είναι προϋπόθεση για το ESG, Νίκο. Αν δεν έχουμε το operational resilience, τι να το κάνω το ESG αν η ίδια η επιχείρηση είναι εκτεθειμένη σε κινδύνους. Και το έχουμε δει πολλές φορές. Πρακτικά παραδείγματα που ανέφερα. Άρα, πρώτα εξασφαλίζουμε το operational resilience σε μια επιχείρηση, άρα και στην τουριστική μας επιχείρηση, και μετά πάμε και λέμε το operational resilience καλύπτεται με το περιβάλλον ESG.
δείξαμε τους δείκτες. Θα το πει τώρα και η Αγγελική στην επόμενη παρουσίαση. Είναι πολύ σημαντικό να είμαστε open mind και να καταλαβαίνουμε ότι οι κίνδυνοι είναι γύρω μας. Τους έχουμε στην καθημερινή μας ζωή, όσο μεγάλος ή μικρός οργανισμός και να είναι. Άρα, με τη σωστή οργανωτική δομή, με τη σωστή στελέχωση, με τη σωστή διοίκηση και με τον κορμό των διαδικασιών και των διαργασιών οριζόντιων και κάθετων που μπορεί ένας οργανισμός να έχει, και ένα μεγάλο οικοδόμημα, όπως είπες, 400 δωματίων, έχει σίγουρα, το είδα στα ξενοδοχεία που πήγα πέρσι, δείχνει ότι η ωριμότητα του οργανισμού μπορεί να προλάβει πραγματικά πολλές καταστάσεις. Και φυσικά, check στο compliance έναντι ρυθμιστικών και κανονιστικών θεμάτων. Και δεν θα έχει και καθόλου νομικό κίνδυνο. Σε κάλυψα? Λίγο να συμπληρώσω λίγο εδώ πέρα. Αν θέλουμε αυτό που λέμε ανθεκτικότητα τη επιχείρηση, πρέπει να συμπροφυλάξουμε. Έχουμε παραδείγματα πάρα πολύ. Πρόσφατα στην Ελλάδα, στην Καστοριά, με λάθος υποδομή. Είχαμε θάνατο λόγω εισπνοής αερίων. Ναι. Στη Χαλκιδική είχαμε θάνατο παιδιού σε Λούνα Πάρκ. Στην Κέρκυρα, επίσης. Αυτές οι εταιρείες υφίστανται τώρα? Όχι. Έχουν κλείσει. Άρα είναι πολύ σημαντικό να προσταρέσουν τις εταιρείες. Μάλιστα. Δεν ξέρω κανείς άλλος, κάποια ερώτηση? Έτσι κι αλλιώς δεν χανόμαστε, δηλαδή μπορεί και σε email να μου το στείλουν. Θα στη διάθεση. Εντάξει, Τζέννη, ευχαριστούμε για να πούμε τώρα πώς θα... Γιατί νομίζω η επόμενη είναι... θα κάνω... Η Αγγελική είναι τώρα. Ναι, Αγγελική, έπαυσα το share. Για κάτσε να δούμε λίγο τώρα. Με λίγο πριν να σου δώσω δυνατότητα να κάνεις share. Στο λεπτό. Ναι, έχω στείλει request. Έχει στείλει request. Ωραία. Οκ, αλάω λοιπόν. Πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να μπορείς να κάνεις share τώρα. Ωραία. Ωραία. Οπότε έχεις control, Ωραία. Υποθέτω βλέπετε την οθόνη μου. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Αγγελική Κοσμά από την OMA Solutions και είμαι εδώ για την παρουσίαση του συστήματος παρακολούθησης της απόδοσης που έχει αναπτυχθεί για τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Θα δούμε μαζί τη φιλοσοφία και τη δομή του συστήματος και στη συνέχεια θα γίνει live επίδειξη της εφαρμογής από τον Product Owner και συνεργάτη μας Βασίλη Δοντά. Η OMA Solutions έχει αναπτύξει και προσφέρει σε προσιτό κόστος μια πλατφόρμα παρακολούθησης δικτών απόδοσης για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μέσω αυτής της πλατφόρμας δίνεται η δυνατότητα για συνεχή παρακολούθηση, για βελτίωση και αύξηση της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων, οι οποίες μπορούν να εφαρμόζουν το στρατηγικό σχεδιασμό και τη στοχοθετησία τους στην πράξη. Το Performance Monitoring Hub, όπως λέγεται η εφαρμογή. Ήρθε ένα μήνυμα ότι δεν βλέπουν την οθόνη σου, δεν ξέρω. Ισχύει αυτό? Γιατί, τι κάνουμε τώρα εδώ? Ναι, το λέει και όλα στην Λιγυρία για την Άθλια Θεοδωρίας που λέει βλέπω κανονικά προσωπικά. Μάλιστα. Άρα φαίνεται ίσως είναι θέμα του φίλου μας εκεί, κάτι συμβαίνει, μάλλον δεν είναι. Και όχι μόνο παιδιά, ούτε εγώ βλέπω την οθόνη της Αγγελικής. Ορίστε. Θέλετε μήπως να κάνετε εσείς share την οθόνη και απλώς να σας ενημερώνω για να αλλάζετε το slide? Να το κάνουμε, μισό λεπτό. Κάνουμε ένα Λοιπόν, κάνω εγώ stop share, για ξαναδοκίμασε πάλι. Τώρα εγώ βλέπω πάντως.
Ωραία. Μια φορά ή μια φορά. Επιβεβαιώνουμε ότι βλέπετε. Ναι. Έτσι φαίνεται, ναι. Οκ, εντάξει. Έγινε, κύριε Νίκο. Ευχαριστούμε. Ωραία, επομένως συνεχίζουμε. Είπαμε ότι το Performance Monitoring Hub, όπως λέγεται η εφαρμογή μας, είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα διοικητικής πληροφόρησης, φιλικό προς το χρήστη και επιτρέπει τη λήψη στρατηγικών αποφάσεων με βάση τα αποτελέσματα των δικτών απόδοσης. Οι δείκτες απόδοσης που περιλαμβάνει κατανέμονται σε global και specific KPIs για κάθε επιχειρηματικό τομέα. Τα global KPIs έχουν εφαρμογή σε όλα τα industries που καλύπτει το σύστημα, ενώ τα specific είναι στοχευμένα σε κάθε industry. Επίσης υπάρχουν δείκτες απόδοσης για κάθε μία από τις 4 διαστάσεις του Balance Scorecard. Θα το δούμε και στη συνέχεια. Όπως και για τους στρατηγικούς στόχους που έχουν οριστεί για κάθε διάσταση. Τέλος, οι δείκτες είναι συνδεδεμένοι με τα διάφορα τμήματα της επιχείρησης, ώστε να μπορούν να αξιολογηθούν και αυτά. Συγκεκριμένα, η πλατφόρμα περιλαμβάνει ένα πλήρες σύνολο δικτών που καλύπτουν 4 επιχειρηματικούς τομείς. Μέχρι στιγμής καλύπτει τα retail, manufacturing, insurance και hotel industries, ενώ αναμένεται να επεκταθεί και σε άλλους τομείς στο μέλλον. Επίσης, υπάρχουν αντίστοιχες πιο εξειδικευμένες εφαρμογές για παρακολούθηση δικτών που έχουμε αναπτύξει στον τραπεζικό τομέα, για την Τράπεζα Πειραιώς, όπως και στο manufacturing για την Alumil. Τώρα, σε αυτό το slide βλέπουμε την κατηγοριοποίηση των KPIs που έχουν οριστεί για τα ξενοδοχεία. Επομένως, έχουμε 65 global KPIs που θα είχαν εφαρμογή και σε άλλους επιχειρηματικούς τομείς και 10 specific KPIs για τα ξενοδοχεία. Να πούμε εδώ ότι το κάθε ξενοδοχείο μπορεί να ενεργοποιήσει μόνο τα KPIs που θέλει να παρακολουθεί ή να προσθέσει κάποια νέα. Οι δείκτες είναι χωρισμένοι σε 4 διαστάσεις, όπως ορίζει η μεθοδολογία Balance Scorecard για τη στοχοθεσία και μέτρηση των αποτελεσμάτων της επιχείρησης. Επομένως, έχουμε τα Financial, Customer, Learning and Growth και Internal Processes. Και επίσης, για κάθε διάσταση βλέπουμε ποιοι στρατηγικοί στόχοι έχουν οριστεί. Τώρα, στο επόμενο slide βλέπουμε πολλή πληροφορία, καθώς έχουμε και τα KPIs που έχουν οριστεί για κάθε στρατηγικό στόχο. Για παράδειγμα, στο Financial, για το στρατηγικό στόχο Improve Profitability and Financial Stability, έχουμε 4 KPIs, το Cost per Occupied Room, Gross Operating Profit per Available Room, Revenue per Available Room και per Occupied Room. Επιπλέον, υπάρχει ξεχωριστή διάκριση για τους δείκτες βιωσιμότητας ESG, Environment Social Governance, όπως αναφέρθηκε και στις προηγούμενες παρουσιάσεις. Οι δείκτες ESG, όπως γνωρίζουμε, είναι μετρήσεις που αξιολογούν την απόδοση των εταιριών σε θέματα περιβάλλοντος, κοινωνικής ευθύνης και εταιρικής διακυβέρνησης. Η εφαρμογή περιλαμβάνει δείκτες για καθέναν από τους 3 τομείς του ESG, όπως βλέπουμε σε αυτό το slide. Επομένως, το καλύπτει στο σύνολό του. Τέλος, οι δείκτες ταξινομούνται με βάση το τμήμα της επιχείρησης με το οποίο σχετίζονται. Υπάρχουν δείκτες για κάθε τμήμα, ώστε η επιχείρηση να είναι σε θέση να παρακολουθήσει την απόδοση και σε επίπεδο τμήματος. Και εννοείται ότι κάθε δείκτης μπορεί να σχετίζεται με περισσότερα από ένα τμήματα της εταιρείας. Τώρα, στη συνέχεια, θα δώσουμε το λόγο στο Βασίλη το Δοντά, ο οποίος θα προχωρήσει την παρουσίαση της εφαρμογής PMH με πλοήγηση απευθείας στο σύστημα. Επομένως, Βασίλη, αν είσαι έτοιμος, μπορείς να κάνεις share την οθόνη σου, να δούμε και, Ναι, Αγγελική. και το σύστημα. Ευχαριστώ πολύ. Έτοιμος είμαι να ζητήσω request. Δεν μπορείς να το πεις. Δεν ξέρω αν φαίνεται η οθόνη μου. Ναι, φαίνεται. Ναι, ναι. Ωραία.
Επομένως, σε ό,τι ανέφερε η Αγγελική προηγουμένως, μέσα από τα slides, είναι αυτά που θα δούμε μέσα από την πλατφόρμα που έχει αναπτύξει η Oma Solution. Είναι μια SaaS υπηρεσία που σημαίνει ότι ο καθένας έχει το δικό του κωδικό, μπορεί να κάνει login στην πλατφόρμα και με το login θα δει προφανώς τα στοιχεία που αφορούν το δικό του ξενοδοχείο. Okay. Υπάρχει μια έτσι, ιδιαίτερη συνθήκη πάνω στο σύστημα που λέει το εξής, ότι εάν τυχαίνει και έχουμε περισσότερα από ένα ξενοδοχεία ή αν θέλουμε να παρακολουθούμε ξεχωριστά ξενοδοχεία της ίδιας αλυσίδας αλλά σε διαφορετικό location, μας δίνει δυνατότητα η πλατφόρμα από εδώ πέρα πάνω δεξιά να επιλέξουμε όλα εκείνα τα ξενοδοχεία που είναι ενωμένα με το account μου. Επομένως, είτε να βλέπω επιμέρους values για το κάθε ένα από αυτά, είτε να παρακολουθώ αθροιστικά το τι γίνεται συνολικά σε όλα τα ξενοδοχεία στα οποία έχει πρόσβαση το account. Τώρα, υπάρχει ένα βασικό dashboard στην οθόνη. Όπως ανέφερε σωστά η Αγγελική προηγουμένως, όλα αυτά είναι παραμετρικά, που σημαίνει ότι το κάθε ξενοδοχείο μπορεί να ρυθμίσει το τι ακριβώς θέλει να βλέπει. Τα data που παρουσιάζονται μέσα εδώ είναι προφανώς κάποια dummy data που έχουμε βάλει, αλλά ο κάθε οργανισμός, το κάθε ξενοδοχείο που ενώνεται με την πλατφόρμα έχει πολλαπλούς τρόπους να μας δίνει είτε αθροιστικά στοιχεία, που σημαίνει να μου δώσει ένα τελικό ποσό το οποίο θα αξιολογηθεί από το σύστημα για να παράξουμε τα KPIs που θα σας δείξω σε λίγο, είτε μπορεί να μας δώσει raw data, που σημαίνει ότι είναι καθημερινά δεδομένα τα οποία έρχονται μέσα στο σύστημά του και μπορεί να τα μοιράσει σε εμάς, όπου ερχόμαστε μετά με τους δικούς μας μηχανισμούς που υπάρχουν μέσα στην πλατφόρμα για να αθροίσουμε, να βγάλουμε μέσους όρους, για να υπολογίσουμε και να παρουσιάσουμε τα KPIs. Okay. Τώρα, οτιδήποτε βλέπουμε σε μορφή dashboard, όπως είναι αυτά τα γραφήματα, προφανώς έχουν ένα date range όπου μπορώ να επιλέξω εγώ το τι θέλω να δω. Άρα, θέλω να δω τελευταίες 30 μέρες, θέλω να δω τελευταίο χρόνο τι γίνεται. Άρα, έχω επιλογές να επιλέξω οτιδήποτε θέλω εδώ για να πάρω διαφορετικές τιμές πάνω στα γραφήματα. Και επίσης, οτιδήποτε βλέπω εδώ πάνω στο dashboard είναι δυναμικό, που σημαίνει ότι εάν το έχω σε μια οθόνη ή σε μια τηλεόραση ή κάπου σε ένα κεντρικό γραφείο και αλλάζουν τα δεδομένα αυτά σε real time, σημαίνει ότι απευθείας όλες αυτές οι μετρικές εδώ και όλα αυτά τα γραφήματα να ανανεώνονται με κάποιο timer που έχει το καθένα από πίσω. Όλα αυτά είναι επίσης configurable κατά τη διάρκεια που καθιστούμε την πλατφόρμα πάνω στο σύστημα. Τώρα, έχοντας τις τιμές αυτές, καταλήγουμε στο ότι μπορούμε να πάμε εδώ πέρα στα metrics, να επιλέξω το overview και εδώ πέρα το σύστημα μας δείχνει απευθείας όλα τα KPIs που ελέγχονται από την πλατφόρμα, κατηγοροποιημένα σε 4 perspectives που έχουμε ρυθμίσει αυτή τη στιγμή, όπου για το κάθε ένα από αυτά τα perspectives μπορώ να δω τα επιμέρους objectives, οπότε να έχω μια εικόνα το τι συμβαίνει με το κάθε KPI που έχω πάνω στην πλατφόρμα. Έχουμε τις τιμές που είναι το value που υπολόγισε το σύστημα, το target που είναι στόχος που θέλαμε να κάνουμε και την ένδειξη το αν έχω πετύχει το στόχο, το αν είμαι μακριά από το στόχο ή με πορτοκαλί το αν πλησιάζω το στόχο που έχω θέσει. Okay. Αντίστοιχα εδώ, ό,τι τιμές βλέπω, φιλτράρονται και παραμετροποιούνται με βάση τα date ranges που έχουμε εδώ πέρα πάνω. Τώρα, για κάθε ένα από αυτά τα perspectives που βλέπουμε εδώ, μπορώ να το επιλέξω, να πατήσω στο overview και να δώσω μια μεγαλύτερη ανάλυση το τι συμβαίνει με κάθε ένα από τα objectives που υπάρχουν σε αυτή την κατηγορία. Υπάρχει πάλι πληροφορία, όπως είδαμε και πριν, για το value και το target με τις αντίστοιχες ενδείξεις. Έχουμε εδώ πέρα ένα trend που μας δίνει την ιστορικότητα του συγκεκριμένου δείκτη μέσα στο βάθος χρόνου που έχουμε επιλέξει από την επιλογή εδώ πέρα πάνω τέλος πάντων που επιλέγουμε τα ranges. Άρα έχω μια γρήγορη αντίληψη του τι έχω πετύχει, τι δεν έχω πετύχει και το trend για να ξέρω πώς κυμαίνεται αυτή η τάση τέλος πάντων που έχει ο εκάστοτε δείκτης. Okay. Τώρα, όταν είμαι στην κατηγορία αυτή που βλέπω τα objectives από πάνω, το κάθε KPI αναλύεται στο αντίστοιχο τμήμα που ακουμπάει, να το θέσω έτσι, το KPI. Άρα, για παράδειγμα, μπορώ να δω ότι στο Enhanced Customer Satisfaction and Loyalty αφορά το Financial Department, το Marketing Department, το Operation Department και ούτω καθεξής, με τα αντίστοιχα KPIs που αφορούν το κάθε τμήμα. Okay. Άρα, έχω κατέβει στην ουσία ένα επίπεδο πιο κάτω από το perspective και ένα objective βλέπω per department το τι ακριβώς συμβαίνει με τα KPIs του. Το σύστημα προσφέρει ακόμα ένα βάθος, που σημαίνει ότι μπορώ να επιλέξω εδώ πέρα το department που με ενδιαφέρει, π.χ. το operations, να απαντήσω πάνω στο overview και να δω εδώ πέρα αναλυτικά πάλι τα KPIs με μια πληροφόρηση για το βαθμό επίτευξης του στόχου που έχω θέσει. Okay. Στην πληροφορία που βλέπουμε εδώ, μπορώ να επιλέξω
πάνω σε κάθε ένα από αυτά τα KPIs και να κατέβω ακόμα ένα επίπεδο πιο κάτω και να δω ακριβώς τι συμβαίνει και πώς έχουν υπολογιστεί αυτά τα values εδώ μέσα από το σύστημα. Υπάρχουν κάποια KPIs τα οποία υπολογίζονται σε βάθος έτους, όπως το συγκεκριμένο, όπου για παράδειγμα βλέπω απευθείας ότι το 24 έφτασε στο 85%, 23,6%, 22,8,89%. Έχω την ανάλυση για το τι ακριβώς έχει συμβεί ανά έτος με το KPI, καθώς και τα actual values τα οποία έχω χρησιμοποιήσει για να υπολογίσει το σύστημα το τελικό value που παίρνω εδώ. Και πάλι έχω τη σύγκριση με το τι ακριβώς συμβαίνει σε σχέση με το στόχο που είχα θέσει μέσα στο σύστημα. Okay. Από τις επιλογές αυτές προφανώς μπορώ να έρθω και να δω το κάθε KPI ξεχωριστά για να δω ακριβώς που βρίσκομαι, αν έχω πετύχει το στόχο μου, ή μπορώ να το φιλτράρω πάλι με κάποιο έμπρος χρόνου. Προφανώς αν είχα περισσότερα data θα έβλεπα και παραπάνω πληροφορίες. Όμως το κάθε KPI, όπως ανέφερα και προηγουμένως, μπορεί να έχει βάθος χρόνου, μπορεί να έχει βάθος μήνα, όπως είναι το συγκεκριμένο. Επομένως το σύστημα φέρνει τα αποτελέσματα ανάλογα με το πώς έχουν οριστεί από τη δική μας την ομάδα που έχουμε κάνει τη βασική παραμετροποίηση του συστήματος. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αν αύριο έρθει ένα ξενοδοχείο και μπει πάνω στην πλατφόρμα, δεν χρειάζεται να κάνει οποιαδήποτε ρύθμιση που σχετίζεται με το πώς υπολογίζονται τα KPIs, αλλά το μόνο που έχει να κάνει είναι από τις οθόνες εδώ πέρα που είναι τα data στην ουσία, να έρθει να επιλέξει τι είδους δεδομένα θέλει να βάλει πάνω στο σύστημα, καθώς αρκετά από αυτά χρησιμοποιούνται για να παράξουν τα τελικά αποτελέσματα που βλέπουμε στις οθόνες μας, όπου για παράδειγμα, εάν πάω εδώ να περάσω πληροφορίες που αφορούν τα δωμάτια, μπορώ να το επιλέξω. Βλέπω εδώ πέρα τι values έχω περάσει ήδη μέσα στο σύστημα. OK, δεν έχω κάτι, αλλά με το Add New μπορώ να έρθω και να γράψω, να επιλέξω την περίοδο που θέλω, την περίοδο αναφοράς δηλαδή, να βάλω εδώ πέρα τις τιμές που αφορούν π.χ. διαθέσιμα δωμάτια, occupied rooms, nights per occupation, να πατήσω Save και το σύστημα απευθείας θα πάρει τα values αυτά μέσα στο μηχανισμό που τρέχει εσωτερικά στην πλατφόρμα και θα έρθει να υπολογίσει τα αντίστοιχα KPIs. Τώρα, αν έχουμε πολλά δεδομένα και δεν θέλουμε να πάμε και να τα περάσουμε ένα προς ένα, υπάρχει δυνατότητα από εδώ πέρα πάνω που λέει το κουμπάκι Import να το επιλέξω. Το σύστημα μας δείχνει εδώ πέρα ένα format των δεδομένων που αναμένεται να εισαχθούν στο σύστημα, που σημαίνει ότι μπορώ να φτιάξω ένα CSV αρχείο ή ένα Excel αρχείο με παραπάνω περιόδους, που σημαίνει ότι με παραπάνω data που θα βοηθήσουν το σύστημα να παράξει τα KPIs, όπου επιλέγοντας το αρχείο από εδώ μπορώ να το κάνω upload και έτσι να έρθουν και να φορτωθούν τα data πάνω στην πλατφόρμα. Okay. Πέρα από αυτό, που αυτοί είναι οι δύο τρόποι εισαγωγής δεδομένων στο σύστημα, υπάρχει και ένας τρίτος, ο οποίος είναι λίγο πιο τεχνικός, αλλά η πλατφόρμα προσφέρει ένα API, το οποίο μπορεί να ενωθεί το τμήμα πληροφορικής του κάθε ξενοδοχείου ή με τη δική μας βοήθεια τέλος πάντων και να λαμβάνουμε data ακόμα και σε real time ή με πιο μεθοδευμένους τρόπους παρά το data entry ή το file upload που βλέπουμε μέσα εδώ. Τώρα, όλες αυτές οι πληροφορίες, όπως ανέφερα και προηγουμένως, μπορούμε σε αυτές να τις δούμε μεμονωμένα, όπως ανέφερα και πριν, αλλά έχουμε και την επιλογή, βλέποντας εδώ το τι συμβαίνει με το κάθε KPI, είτε να πατήσω στο Full Report και να καταλήξουμε σε αυτή την οθόνη που σας έδειξα προηγουμένως, είτε απευθείας και μια γρήγορη ματιά μπορώ να πατήσω εδώ πέρα στο Summary και με εμφανίζεται από κάτω ένα γράφημα, το οποίο μου δείχνει ακριβώς το τι συμβαίνει με αυτό τον δείκτη μέσα στο βάθος χρόνου, όπως έχει οριστεί κατά την παραμετροποίηση του KPI που έχει γίνει από εμάς. Άρα σε κάθε summary εδώ μπορώ να πατήσω και να δω ακριβώς το τι συμβαίνει με το KPI. Τώρα, μέσα στο σύστημα έχουμε και τις επιλογές να ρυθμίσουμε κάποια alerts αν θέλουμε. Επομένως, εδώ πέρα πάνω υπάρχουν δύο ενδείξεις με notification και warnings, που σημαίνει ότι αν για κάποιο στόχο που έχουμε θέσει έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ, τότε έρχονται κάποιες ειδοποιήσεις μέσα στο σύστημα που μπορούμε να τις διαβάσουμε και να δούμε αν θα πρέπει να τελέσουμε κάποιο action, όπου αυτές οι ειδοποιήσεις εδώ θα σταλούν και με email πάνω στο account των ανθρώπων που έχουν πρόσβαση πάνω στο σύστημα. Okay. Επίσης, η πλατφόρμα προσφέρει την εξής δυνατότητα που λέει ότι εάν έχω 5 χρήστες μέσα στο σύστημα και έχω ορίσει ότι ο ένας χρήστης μου ανήκει π.χ. στο Financial Department, τότε έχει τη δυνατότητα μέσω της πλατφόρμας να βλέπει μόνο τα KPIs που τον αφορούν, ενώ π.χ. εγώ που μπορεί να ανήκω στο HR Department, όπου δεν έχω κανένα λόγο να βλέπω τι γίνεται με τα οικονομικά, τότε απευθείας θα βλέπω μόνο τα KPIs που αφορούν το δικό μου τμήμα. Άρα υπάρχει και μια διαβάθμιση σε επίπεδο access rights που επιτρέπει στον πελάτη του συστήματος να χτίσει χρήστες και να ορίσει ο κάθε χρήστης από αυτούς
τι θα μπορεί να βλέπει ανάλογα με το department στο οποίο ανήκει. Okay? Άρα υπάρχει και αυτή η δυνατότητα μέσα στο σύστημα. Επίσης, να το αναφέρω και αυτό, το τι βλέπουμε σε επίπεδο metrics και το τι περνάμε σε επίπεδο data είναι πάλι διαφορετικό σε ό,τι έχει να κάνει με την πρόσβαση στις αντίστοιχες οθόνες. Που σημαίνει ότι μπορεί να έχω μια ομάδα που να γεμίζει data το σύστημα, αλλά η ομάδα που παίρνει αποφάσεις και που πρέπει να βλέπει τα KPIs μπορεί να είναι σε επίπεδο management, μπορεί όντως να παρακολουθεί τους δείκτες χωρίς αυτοί να είναι εμφανείς στα άτομα εκείνα που πιθανότατα να κάνουν data entry, που θα πρέπει να ανεβάσουν πάνω πληροφορίες. Επομένως, λίγο πολύ αυτά κάνει η πλατφόρμα. Προφανώς έχει και άλλα features από πίσω πιο εξειδικευμένα. Αυτό που είναι σημαντικό όμως και ουσιαστικό είναι ότι σε αυτούς τους δείκτες που μας έδειξε και η Αγγελική προηγουμένως στο PowerPoint, είναι ήδη ρυθμισμένοι από την πλατφόρμα, είναι παραμετρικοί, που σημαίνει ότι εάν μεθαύριο αποφασίσουμε οι 200 δείκτες να γίνουν 210, δεν χρειάζονται κάποιο deployment στον πελάτη, ούτως ή άλλως δεν θα γινόταν επειδή είναι SaaS η πλατφόρμα, αλλά ούτε θα χρειαζόταν κάποιο update το γενικότερο σύστημα, καθώς όλοι οι δείκτες που υπάρχουν μέσα στην εφαρμογή έχουν χτιστεί με παραμετρικό τρόπο που επιτρέπει σε εμάς που στην ουσία σετάρουμε το περιβάλλον να προσθέσουμε όσους δείκτες είτε ενδιαφέρουν ξεχωριστά το κάθε ξενοδοχείο ή που μελλοντικά θα κρίνουμε εμείς σαν Oma Solutions ότι είναι χρήσιμοι δείκτες για να παρακολουθεί το εκάστοτε ξενοδοχείο. Okay, άρα υπάρχει και αυτή η δυνατότητα του συστήματος. Επομένως, λίγο πολύ αυτή είναι η παρουσίαση. Το σύστημα διαθέτει κάποια reports, όπου εκεί μπορούμε να δούμε κάποια reports μέσα από εδώ. Έχει ένα knowledge base, όπου μέσα εδώ περιγράφουμε το πώς δουλεύει η πλατφόρμα και το τι κάνει το KPI. Υπάρχει ένα link, ένα tab εδώ πέρα για support, άρα αν θέλει κάποιος πελάτης να δείξει ένα ticket ή έχει μια απορία ή ζητήσει κάποιο service request, υπάρχει δυνατότητα να το κάνει μέσα από εδώ, άρα να λάβουμε ένα μήνυμα ότι θα πρέπει να εκτελέσουμε κάποια εργασία. Και υπάρχει εδώ πέρα και όλο το κομμάτι που έχει να κάνει με το ίδιο το σύστημα, που χτίζουμε χρήστες, παρακολουθούμε το activity trace και κάποια άλλα στοιχεία που αφορούν την ίδια την πλατφόρμα. Επομένως, αυτά από μένα. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Να είσαι καλά. Κάποια ερώτηση για τον Βασίλη? Ναι. Εδώ τα chat αυτά τι είναι, δεν είναι ερώτηση, για να δούμε λίγο τι είναι τα chat. Το chat εδώ τι έχει έρθει? Όχι, είναι τα προηγούμενα, δεν έχει τίποτα. Μάλιστα, οπότε εδώ νομίζω κλείσαμε τις διαλέξεις. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν χρήσιμο, ήταν εστιασμένο, δεν ήταν φλίαρο. Έτσι. Η ιδέα είναι στα πλαίσια του προγράμματος να κάνουμε και ένα ακόμα αντίστοιχο σεμινάριο, αλλά η θεματική του θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο να έχει ενδιαφέρον. Γι' αυτό θα υπάρξουν κάποια θέματα τα οποία θα προταθούν. Είμαι σίγουρος ότι ο Γιώργος εδώ μπορεί να μας ενημερώσει για τις τελευταίες εξελίξεις στα θέματα των κρατήσεων, των bookings. Ο Γιάννης, η ομάδα του επίσης, ο φίλος μου εδώ, ο Μιχάλης που δεν τον βλέπω, έχει θέματα πολύ ενδιαφέροντες εφαρμογές σε ξενοδοχεία, σε θέματα συλλογής δεδομένων, με σένσορες, με τέτοια πράγματα. Εμάς θα μας ενδιαφέρει να δείξουμε μια εφαρμογή συντήρησης που εγκαθιστούμε σε ξενοδοχεία, που είναι για μεσαίου μεγέθους ξενοδοχεία. Όχι μόνο σε ξενοδοχεία, και στη βιομηχανία, αλλά και σε ξενοδοχεία. Και επίσης και μια εφαρμογή που βγάζουμε τώρα πολύ σύντομα, είναι σε φάση δοκιμών στην Κορέα, που δίνει σε καταλόγους διατροφικά στοιχεία. Δηλαδή στο μενού το οποίο προσφέρει κανείς, έχει σε κάθε επιλογή, έχει και τα διατροφικά στοιχεία που αφορούν την κάθε επιλογή, τα διάφορα συστατικά σε διάφορους βαθμούς λεπτομέρειας. Είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι έχει μια ενδιαφέρουσα και καινοτομία και ενδιαφέρον. Εν πάση περιπτώσει, θα προταθούν κάποια θέματα και ανάλογα αν υπάρξει ενδιαφέρον και για ποια θα υπάρξει ενδιαφέρον, θα στήσουμε ένα αντίστοιχο, ας πούμε, έτσι, σεμινάριο, το οποίο λιγάκι να έχουμε εξασφαλίσει ότι είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει. Έτσι, δεν υπάρχει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποια παρατήρηση από οποιοδήποτε, με χαρά να σας ακούσουμε. Πολύ, με μεγάλη χαρά για την Νότια Κορέα, φαντάζομαι. Έτσι. Αυτό είναι το μαρτύριό μου. Έτσι. Είμαι στις μόνες 2 χώρες του πλανήτη που είναι χωρισμένες στη μέση.
Λοιπόν, ωραία. Αν δεν έχουμε κάποιο ερώτημα, να κλείσουμε εδώ, να σε ευχαριστήσω. Έτσι και το Star Growth θα μπούμε σε φάση κλεισίματος μετά από αυτό το σεμινάριο το οποίο σχεδιάζουμε για τον Φλεβάρη, έτσι οπότε να κλείσουμε το θέμα εκεί, να παράλληλα κλείσουν τα έργα που τρέχουν, να πάρουμε τα παραδοτέα όποια είναι, να κλείσει και οικονομικά. Νομίζω τον Ιούνιο είναι η προθεσμία που υπάρχει. Ό,τι απορία υπάρχει το mail, έτσι είμαι εγώ, είναι ο Κώστας και είναι και ο Μεχούλ από την Ινδία, αλλά δεν νομίζω τώρα ότι τεχνικά θέματα έχουν μεγάλη σημασία να ρωτήσετε. Για ό,τι αφορά το πρόγραμμα, είμαστε στη διάθεσή σας ανά πάσα στιγμή. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν και πάλι. Καλό απόγευμα και όπως σας είπα θα ακούσετε σύντομα με κάποιες προτάσεις που υπάρχουν για το επόμενο σεμινάριο, να δούμε τι ενδιαφέροντα υπάρχουν ώστε να στηθεί, να εξυπηρετεί κάποια ενδιαφέροντα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Λοιπόν, σας χαιρετούμε. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Μια χαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια και χαρά. Ευχαριστούμε πολύ.